Λοιπόν, να ευχαριστήσω και εκ μέρους της συμπροέδρου της κυρίας Νόνης, καθηγήτριας κυρίας Νόνης, την Οργανωτική Επιτροπή για την τιμή μας έκανε να προεδρεύσουμε σε αυτό το τραπέζι που ουσιαστικά πλέκει την περισσότερο τη βιολογία μέσα στην θεραπεία του καρκίνου του μαστού. Και να δώσω λοιπόν το λόγο στην κυρία Νόνη, σαν πρώτη εισηγήτρια, να προσφωνήσει τον πρώτο μιλητή. Η τιμή είναι δική μου, το ξέρετε. Καλησπέρα σε όλους και από μένα. Και εγώ να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον κύριο Ξεπαπαδάκη και τον κύριο Μαραγκουδάκη για την παρουσία μου εδώ πέρα και βέβαια την τιμή να συμπροεδρεύω με τον καθηγητή τον κύριο Γεωργούλια. Το ζήτημα της ομάδας για το καρκίνωμα του μαστού νομίζω ότι έχει αναδειχθεί σε αυτό το συνέδριο αυτές τις 2,5 μέρες με απόλυτη σαφήνεια. Αυτό το τραπέζι θα το αφιερώσουμε σε αυτή την ομαδική δουλειά που απαιτείται και ιδιαίτερα στο ζήτημα του μοριακού ογκολογικού συμβουλίου που πλέον έχει γίνει ανάγκη για την διεκπεραίωση των περιστατικών και θα καλέσουμε με θέμα την υγρή βιοψία στον καρκίνο του μαστού, cDNA και παρακολούθηση ανταπόκριση στη θεραπεία, τον κύριο Γιαννουλάκη, ο οποίος είναι Training and Development Manager στην εταιρεία Genicor. Το βήμα σε εσάς. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ το αγαπητό Προεδρείο, ευχαριστώ την Οργανωτική Επιτροπή, τον κύριο Ξεπαπαδάκη και τον κύριο Μαραγκουδάκη για την τιμητική πρόσκληση. Στα επόμενα 20 λεπτά θα σας αναπτύξω το θέμα της υγρής βιοψίας στην διαχείριση των ασθενών με καρκίνο μαστού και κυρίως το κομμάτι της μοριακής υπολοιπόμενης νόσου και του ctDNA, τη χρήση του σε ασθενείς με καρκίνο του μαστού. Και σε όλο το ταξίδι των ασθενών με καρκίνο του μαστού θα εστιάσουμε κυρίως στο κομμάτι της επικουρικής θεραπείας και της νεοεπικουρικής θεραπείας όσον αφορά το κομμάτι του MRD. Θα πούμε και κάποια λόγια στο τέλος για τη χρήση της υγρής βιοψίας στο μεταστατικό setting για να μην υπάρχει επικάλυψη και με τους επόμενους ομιλητές. Οπότε, όταν μιλάμε, υπήρχε το minimal residual disease, τώρα πλέον υπάρχει και το molecular residual disease. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ξέρουμε ότι καρκινικά κύτταρα απελευθερώνουν, κυκλοφορούν καρκινικό DNA στο αίμα. Είναι ένας δυναμικός δείκτης παρουσίας ή απουσίας μοριακής υπολοιπόμενης νόσου, μιας και έχει ένα χρόνο ημίσια ζωής κάτω από 1 ώρα. Υπάρχουν πάρα πολλά τεστ αυτή τη στιγμή που είναι εμπορικά διαθέσιμα. Υπάρχουν τα tumor informed που χρησιμοποιούν ιστό. Υπάρχουν τα tumor naive που γίνονται μόνο με υγρή βιοψία. Εγώ εδώ θα σας παρουσιάσω τα κλινικά δεδομένα από ένα τεστ που είναι πιο μπροστά αυτή τη στιγμή και στο πρόσφατο ESMO κιόλας υπήρχε μια ανακοίνωση της Invigor 11 για καρκίνο ουροδόχου κίστης που πλέον είναι και προβλεπτικός δείκτης. Κυρίως είναι προγνωστικός δείκτης. Στην Αμερική αυτή τη στιγμή το τεστ αυτό καλύπτεται σε όλους αυτούς τους συμπαγείς όκους, είτε στην νεοεπικουρική θεραπεία είτε στην επικουρική θεραπεία και ένα 40% και παραπάνω των ογκολόγων συναδέρφων σας στην Αμερική έχει χρησιμοποιήσει αυτό το τεστ με πάρα πολλές δημοσιεύσεις, κάποια από τα οποία θα τα δούμε σήμερα. Ουσιαστικά τι κάνουμε? Χρειαζόμαστε τον ιστό. Στον ιστό πάνω γίνεται whole exome sequencing, κοιτάζοντας χιλιάδες variants, βρίσκουμε τα 16 πιο σημαντικά variants για τον ασθενή, οπότε μιλάμε για μια εξατομικευμένη υπογραφή και μετά με multiplex PCR κοιτάζουμε αν αυτά τα variants αν υπάρχουν στο αίμα, στην κυκλοφορία του αίματος. Αν βρεθούν πάνω από 2 variants στο αίμα, θεωρείται θετικό το αποτέλεσμα και ποσοτικοποιείται σε ctDNA, σε mean tumor molecules ανά ml. Και ουσιαστικά το concept, έτσι να σας το περιγράψω, είναι ουσιαστικά ότι όταν έχουμε ctDNA positive σε ένα ασθενή, οποιοσδήποτε είναι, ας πάρουμε μια γυναίκα με καρκίνο του μαστού, που βρεθεί θετικό μετά το χειρουργείο της και πάρει την αντίστοιχη θεραπεία η ασθενής αυτή και δούμε να μειώνεται ή να μηδενίζει το λεγόμενο ctDNA clearance, σημαίνει ότι η ασθενής αυτή απαντάει στη θεραπεία. Σε περίπτωση ctDNA positive, όταν πάρει την οποιαδήποτε θεραπεία και δούμε ότι αυξάνεται ή δεν μηδενίζεται, φαίνεται ότι δεν απαντάει στη θεραπεία. Και αντίστοιχα σε περιπτώσεις που είναι negative, στην αρχή με παρακολούθηση, όταν παραμένει negative είναι το καλύτερο σενάριο, οπότε σημαίνει ότι δεν υπάρχει μοριακή υπολοιπόμενη νόσο, ενώ όταν βρεθεί να υπάρχει μοριακή υπολοιπόμενη νόσο,
θα δούμε τι κλινικές μελέτες τρέχουν αυτή τη στιγμή στο κομμάτι του treatment on molecular relapse. Η επικύρωση αυτού του τεστ έγινε σε 4 συμπαγείς όγκους. Καρκίνος μαστού, καρκίνος παχαίου εντέρου που έχουμε και τα περισσότερα δεδομένα, καρκίνος ουροδόχου κίστης που πλέον είναι προβλεπτικός δείκτης με βάση τα πρόσφατα δεδομένα και στο μη μικροκυταρικό καρκίνο του πνεύμονα. Ουσιαστικά η μοριακή υπολοιπόμενη νόσο μπορούμε να τη βρούμε ένα μεγάλο χρονικό διάστημα πριν την απεικονιστική υποτροπή, που διαφέρει από 3 μήνες στον ουροθυλιακό καρκίνο μέχρι τους 10 μήνες στον καρκίνο του μαστού. Πλέον η επικύρωση έχει γίνει σε πάρα πολλούς συμπαγείς όγκους και γι' αυτό ακριβώς το λόγο και καλύπτεται σε πολλούς συμπαγείς όγκους από τη Medicare στην Αμερική. Και πάμε λίγο να εστιάσουμε στον καρκίνο του μαστού και όσον αφορά το κομμάτι του molecular residual disease σε όλη τη διαχείριση ενός ασθενούς με καρκίνο του μαστού, από την νεοεπικουρική θεραπεία στο κομμάτι της επικουρικής θεραπείας, της παρακολούθησης και βέβαια και του μεταστατικού setting. Στο μεταστατικό setting αυτή τη στιγμή υπάρχουν δημοσιευμένες μελέτες για απάντηση σε ανοσοθεραπεία, κυρίως για γυναίκες με τριπλά αρνητικό καρκίνο του μαστού. Πρόσφατα ξεκίνησε και έχει πολύ ενδιαφέρον αυτή η μελέτη στη Γαλλία, η HEROES, που αφορά γυναίκες με μεταστατικό καρκίνο μαστού HER2 positive. Αυτές οι γυναίκες μετά από 2 χρόνια σε οποιαδήποτε HER2 targeted θεραπεία, όταν έχουν κάνει complete response ή partial response, μπαίνουν στη διαδικασία να ξεκινήσουν να κάνουν ctDNA. Όταν είναι θετικές συνεχίζουν τη θεραπεία τους, όταν είναι αρνητικές όμως διακόπτουν τη θεραπεία και θα την ξαναξεκινήσουν όταν βρεθεί θετικό το ctDNA ή όταν υπάρχει κάποια απομακρυσμένη υποτροπή. Και πηγαίνοντας σε πιο πρώιμα στάδια, υπάρχουν πολλές δημοσιευμένες μελέτες. Η πρόσφατη μελέτη αναφέρθηκε και σήμερα το πρωί, η I-SPY 2 Trial. Η I-SPY 2 Trial είναι μια μελέτη με πολλά arms, με γυναίκες οι οποίες είναι υψηλού ρίσκου, χρησιμοποιούνται και μοριακές υπογραφές. Εδώ, στη μελέτη αυτή και στην πρόσφατη ανακοίνωση στο ESMO Breast φέτος, πλέον παρακολουθήθηκαν 723 γυναίκες με όλους τους υπότυπους. Το concept της I-SPY 2 Trial στο neoadjuvant treatment ήταν ότι το κλασικό σχήμα ήταν πακλιταξέλη ανθρακυκλίνη και υπήρχαν και διάφορα πειραματικά φάρμακα. Έγινε το ctDNA στην αρχική διάγνωση, το baseline, 3 εβδομάδες μετά τη χορήγηση πακλιταξέλης, 12 εβδομάδες μετά τη χορήγηση πακλιταξέλης και στο τέλος της νεοεπικουρικής θεραπείας, οπότε είχαμε 4 time points που είδαμε το ctDNA. Υπάρχουν πάρα πολλά δεδομένα και δημοσιεύσεις και στο Cancer Cell πριν 2 χρόνια, είναι η μελέτη του Magbanua, το οποίο εδώ ήθελα να σταθώ σε 2-3 βασικά διαγράμματα. Πρώτα απ' όλα, όταν στο baseline αυτές οι γυναίκες είναι θετικές, έχουν πολύ χειρότερη έκβαση από αυτές τις γυναίκες που είναι ctDNA negative, με ένα hazard ratio 5,5, οπότε έχουν 5,5 φορές μεγαλύτερο κίνδυνο υποτροπής. Και μάλιστα, όσο πιο υψηλά τα επίπεδα του ctDNA στην αρχική διάγνωση, τόσο χειρότερη είναι η έκβαση των γυναικών αυτών. Κάτι σημαντικό μέσα από αυτή τη μελέτη όσον αφορά την παρακολούθηση αυτών των γυναικών στην νεοεπικουρική θεραπεία με ctDNA, όσο πιο γρήγορα κάνουν clearance αυτές οι γυναίκες, στις 3 εβδομάδες μετά τη χορήγηση πακλιταξέλης πηγαίνουν εξαιρετικά καλά σε αυτές τις περιπτώσεις. Κάτι άλλο που μέσα στην I-SPY 2 Trial υπήρχαν και κάποιες ασθενείς, αυτή είναι ανακοίνωση στο φετινό άσκο, που πήραν neoadjuvant ορμονική θεραπεία. Σε ένα πρωτόκολλο Endocrine Optimization Protocol, στο οποίο ουσιαστικά το standard of care στην νεοεπικουρική ορμονική θεραπεία ήταν ένας αναστολέας αρωματάσης, πλην συν ovarian function suppression και τα πειραματικά σκέλη ήταν διάφορα νεότερα SERDs, PROTAC SERDs ή CDK4/6 inhibitors. Βέβαια το διάστημα της νεοεπικουρικής θεραπείας είναι 6 μήνες και μετρήθηκε πάλι το ctDNA σε 4 time points κατά τη διάρκεια. Αυτές οι γυναίκες, επειδή είναι ER positive HER2 negative, έχουν μικρότερο ctDNA shedding. Οπότε θεωρητικά ένα μικρότερο ποσοστό από αυτές τις γυναίκες ήταν ctDNA positive. Το θέμα είναι ότι από αυτές που ήταν θετικές ctDNA positive, το 64% καταφέραν και κάναν clearance. Οπότε ουσιαστικά αυτά είναι πρόδρομα στοιχεία βέβαια τώρα, γιατί σχεδιάζονται μελέτες ακόμα και στο κομμάτι της νεοεπικουρικής ορμονικής θεραπείας σε αυτές τις ασθενείς, κατά πόσο είναι αποτελεσματική η ορμονική θεραπεία, όταν κάνουμε monitoring με ctDNA και βέβαια και από εκεί και πέρα τι adjuvant θεραπεία θα πάρει αυτή η ασθενής. Πολύ ενδιαφέρον είναι αυτή η μελέτη που ξεκίνησε πρόσφατα στην Αυστρία, η Theodor Study.
είναι γυναίκες με ER-positive HER2-negative καρκίνο, οι οποίες θα κάνουν συγκνατέρα, θα πάρουν 4 εβδομάδες αναστολέα αρωματάσης, κάτι που μας θυμίζει λίγο το concept της ADAPT study που έγινε στη Γερμανία με το Recurrence score. Όταν αυτές οι γυναίκες έχουν ctDNA negative και το Ki67 είναι κάτω από 10%, γίνεται μια τυχεοποίηση να πάρουν νεοάντζουβαν ορμονική θεραπεία versus νεοάντζουβαν χημειοθεραπείες. Περιμένουμε βεβαίως τα αποτελέσματα. Κάτι άλλο που τονίστηκε και στο προηγούμενο session από την κυρία Γάκη, στο κομμάτι του κατά πόσο μπορούμε να προβλέψουμε το λεμφαδενικό φορτίο σε αυτές τις γυναίκες. Μήπως ένα τέτοιο τεστ, το ctDNA, μπορεί να βοηθήσει. Πάλι φέτος το ASCO ανακοινώθηκε. Αυτό που φάνηκε ήταν ότι αυτές οι γυναίκες οι οποίες πήραν νεοάντζουβαν χημειοθεραπεία και παραμέναν, ήταν εξ αρχής ctDNA positive και στο τέλος της νεοάντζουβαν χημειοθεραπείας παραμέναν ctDNA positive, φαίνεται ότι σε μεγαλύτερο ποσοστό είχαν νη2, νη3 νόσο. Οπότε ουσιαστικά πιθανά και το ctDNA στο πλαίσιο όλων αυτών των μελετών να βοηθήσει πιθανά στο να καθορίσετε αν θα προχωρήσει σε λεμφαδενικό καθαρισμό της μασχάλης, με όλα αυτά που γνωρίζετε και έχουν υποθεί και προηγουμένως, μοριακά να το δείτε και αυτό. Και πηγαίνοντας λίγο στο adjuvant treatment, στο περσινό ESMO ανακοινώθηκε αυτή η μελέτη με 472 γυναίκες με τριπλά αρνητικό καρκίνο του μαστού. Όλες οι γυναίκες που ήταν ctDNA negative είχαν 100% επιβίωση, ενώ αυτές που ήταν positive κάποια στιγμή το hazard ratio βλέπετε είναι 105. Κάτι το οποίο το καταλαβαίνουμε σε αυτές τις γυναίκες, θετικό ctDNA μετά τα 3 χρόνια δεν υπήρχαν, κάτι το οποίο το γνωρίζετε και στην κλινική πράξη ότι περισσότερες από αυτές έχουν ιαθεί. Πηγαίνοντας σε μια άλλη εργασία που δημοσιεύτηκε πέρσι στο JCO Precision Oncology, που αφορά εδώ αναδρομικά δεδομένα με μια παρακολούθηση αυτών των γυναικών μέσα από biobanks που κρατούσαν σε αυτές τις εργασίες, είναι 156 γυναίκες με διάφορους υπότυπους που είχαν μια παρακολούθηση που έφτασε και τα 12 χρόνια. Μπορούμε να δούμε ένα hazard ratio 53, που σημαίνει ότι αυτές οι γυναίκες που θα γίνουν positive κάποια στιγμή έχουν 53 φορές μεγαλύτερο κίνδυνο να υποτροπιάσουν. Και ακούστηκε και η Μονάρχη. Βεβαίως η Μονάρχη με τα δεδομένα και στο πρόσφατο ESMO, μέσα στη Μονάρχη υπήρχαν κάποια δεδομένα, είχαμε δεδομένα με το συγκνατέρα. Γιατί αναδρομικά δεδομένα μέσω της Biobank της Μονάρχη υπήρχαν από τις 5.600 γυναίκες που πήραν μέρος στη μελέτη, δεν θα πω βέβαια το σχεδιασμό, το ξέρετε πολύ καλά, 910 γυναίκες κάνανε και ctDNA. Από αυτές τις γυναίκες, τις 910, στο baseline οι 840 ήταν αρνητικές, ενώ οι 70 ήταν θετικές. Αυτές που ήταν αρνητικές είχαν ένα τετραετές IDFS της τάξης του 79%, ενώ αυτές που ήταν θετικές είχαν IDFS της τάξης του 20%. Και αυτό που έχει σημασία και πιθανά είναι εδώ πέρα κατά πόσον είναι αποτελεσματικό και το abemaciclib σε κάποιες από αυτές τις ασθενείς. Αυτές που ήταν αρνητικές και παραμείναν αρνητικές είχαν την καλύτερη έκβαση. Αυτές που ήταν θετικές και γίναν κάποια στιγμή αρνητικές, 24 γυναίκες από τις 56, προφανώς εδώ το abemaciclib ήταν αποτελεσματικό, γιατί αρνητικοποιήθηκαν και πήγαν πάρα πολύ καλά. Όλες οι γυναίκες όμως που ήταν εξ αρχής θετικές και μείναν θετικές ή από αρνητικές γίναν θετικές, δεν είχαν καλή έκβαση. Αυτή τη στιγμή σχεδιάζονται πάρα πολλές μελέτες, θα σας αναφέρω 2-3. Τώρα στο Σαν Αντώνιο θα ανακοινωθούν τα αποτελέσματα της Leader Study, όπως και της Dare Study που ανακοινώθηκαν στο πρόσφατο ASCO και θα σας τα δείξω. Εδώ ουσιαστικά αφορούν γυναίκες με ER-positive HER2-negative νόσο που ξεκινάνε κάποια στιγμή να κάνουν monitoring με ctDNA. Όταν βρεθούν θετικές χωρίς απεικονιστική υποτροπή, σε αυτές τις περιπτώσεις στοιχειοποιούνται στη Leader Study να πάρουν ribociclib, στη Dare Study να πάρουν palbociclib μαζί με fulvestrant. Η Dare Study που ανακοινώθηκε στο φετινό ASCO ήταν μια μελέτη η οποία αυτή τη στιγμή αφορά ασθενείς οι οποίες είχαν λάβει ορμονική θεραπεία για πάνω από 6 μήνες μέχρι το πολύ 7 χρόνια. Αυτές οι γυναίκες είχαν ένα recurrence risk πάνω από 15% με βάση κάποια προγνωστικά μοντέλα ή γενικότερα ήταν high risk αυτός όλες οι ασθενείς. Όταν αυτές οι γυναίκες στο monitoring με το συγκνατέρα βρεθήκανε κάποια στιγμή να είναι θετικές και το imaging ήταν αρνητικό, τυχεοποιούνται να πάρουν palbociclib και fulvestrant versus του standard of care. Από τις 500 γυναίκες που ξεκίνησαν να κάνουν monitoring, οι 60 βρέθηκαν θετικές. Και αυτές που ήταν θετικές, ένα ποσοστό από αυτές το 29% βγήκανε από τη μελέτη για τον απλούστατο λόγο ότι είχαν ήδη μετάσταση, οπότε αντιμετωπίστηκαν σαν μεταστατικός καρκίνος, ενώ οι υπόλοιπες στοιχειοποιήθηκαν να πάρουν palbociclib και fulvestrant. Εδώ είναι το molecular relapse detection κατά τη διάρκεια της DARE study. Μπορείτε να δείτε ότι
Από αυτές τις γυναίκες που ήταν ctDNA positive, οι 37 ήταν θετικές εξ αρχής, ενώ 23 γίναν θετικές κατά τη διάρκεια της παρακολούθησης. Αν θυμάστε από την Big 98 trial για γυναίκες με θετικούς λεμφαδένες, μπορείτε να δείτε τα διαγράμματα πόσο μοιάζουν του molecular detection και του positivity rate όσον αφορά το κομμάτι των γυναικών αυτών που κάνουν υποτροπές. Ένα κομμάτι της Dare Study, βέβαια, πέραν από αυτές που ήταν θετικές και είχαν το imaging αρνητικό, ήταν και αυτές που ήταν και παραμείναν αρνητικές. Αυτές είχαν ένα negative predictive value 99,5%. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ούτε 1% υποτροπίασε στη διάρκεια παρακολούθησης, που η διάρκεια παρακολούθησης ήταν 27 μήνες μέχρι στιγμής. Βέβαια, αυτά είναι αποτελέσματα πρώιμα, πολύ πρώιμα. Σίγουρα περιμένουμε και δεδομένα, να μην μιλάμε μόνο για clearance, γιατί στο κομμάτι του clearance το palbociclib και fulvestrant είχε ένα διπλάσιο clearance από τις γυναίκες που συνεχίζαν και πέραν το standard of care. Οπότε συμπερασματικά από την Dare Study, αυτά που ανακοινώθηκαν φέτος στο ASCO, είναι ότι οι γυναίκες που ήταν αρνητικές και παραμένουν αρνητικές έχουν ένα negative predictive value πάνω από 99%. Το καλό είναι ότι αυτές οι γυναίκες όταν βρεθούν θετικές, το 73% δεν θα έχουν απεικονιστική υποτροπή και οπότε θα μιλάμε για το treatment on molecular relapse και βέβαια ουσιαστικά αυτές που ήταν positive είχαν ένα καλύτερο clearance με το palbociclib. Και μια πολύ ενδιαφέρουσα εργασία που ανακοινώθηκε στο περσινό άσκο είναι πώς χειρίζονται οι αντίστοιχοι συνάδελφοί σας στην Αμερική αυτές τις γυναίκες όταν χρησιμοποιούν ένα τέτοιο τεστ με ctDNA. Σε αυτή την παρακολούθηση, σε αυτή την πολυκεντρική μελέτη που συμμετείχαν 464 γυναίκες που παρακολουθήθηκαν απλά, που συμμετείχαν διάφορα κέντρα στην Αμερική, ουσιαστικά χρησιμοποίησαν το Signatera. Αυτές οι γυναίκες που ήταν αρνητικές νιώθανε μια ασφάλεια και βέβαια εκεί μπορείς να κάνεις και να αραιώσεις το monitoring, ενώ αυτές που ήταν θετικές είχαν τη δυνατότητα να μπουν να αλλάξουν θεραπεία. Αυτό μπορούσε να γίνει είτε μέσω μιας κλινικής μελέτης, είτε να γίνει μέσω μια αλλαγής θεραπείας που μπορούσαν να κάνουν οι συνάδελφοί στην Αμερική, δηλαδή να προσθέσουν ένα CDK4/6 inhibitor σε μια γυναίκα που ήταν ctDNA positive ή να δώσουν έναν παρπαναστολέα αν ήταν μπράκα μεταλλαγμένη. Άλλη μια μελέτη που υπάρχουν πολλά κέντρα στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι μια μελέτη από την EORTC, Treat Study, στην οποία ουσιαστικά αυτές εδώ οι γυναίκες με ER-positive HER2-negative καρκίνο μετά από 5 χρόνια ορμονικής θεραπείας ξεκινάνε και κάνουν monitoring με ctDNA. Όταν βρεθούν θετικές χωρίς απεικονιστική υποτροπή, τυχαιοποιούνται να πάρουν ελάσσεστραν ανεξαρτήτως biomarker testing versus ορμονικής θεραπείας. Και οπότε κλείνοντας με τον καρκίνο του μαστού, αυτή τη στιγμή τρέχουν πάρα πολλές μελέτες από το neoadjuvant treatment στο adjuvant treatment, στο κομμάτι του monitoring και στο μεταστατικό setting και περιμένουμε πολύ σύντομα αποτελέσματα και το όλο το concept είναι ουσιαστικά με το ctDNA ότι όταν βρεθεί κάποια στιγμή να είναι θετικό στην παρακολούθηση μιας ασθενούς, εδώ μιλάμε για τον καρκίνο του μαστού, περισσότερα δεδομένα έχουμε στον καρκίνο του παχαίου εντέρου βέβαια και στον ουροθυλιακό καρκίνο. Όταν βρεθεί θετικό, όταν ακόμα δεν έχουμε μεταστατική νόσο και όταν ακόμα το φορτίο της νόσου είναι χαμηλό, να μπορέσει αυτή η γυναίκα να έχει μια δεύτερη ευκαιρία για ίαση. Οπότε και κλείνοντας την ομιλία, πηγαίνοντας λίγο στην υγρή βιοψία και να κάνω πάσα και στους επόμενους ογκολόγους που θα μιλήσουν, για τον καρκίνο του μαστού, μας θυμίζει πλέον λίγο το μοριακό προφίλ στον καρκίνο του μαστού, ότι ήταν πριν 10 χρόνια στο μη μικροκυταρικό καρκίνο του πνεύμονα. Ειδικά για τις γυναίκες ER-positive, HER2-negative, υπάρχουν όλα αυτά τα γονίδια, τα ξέρετε πολύ καλά. Η θέση της υγρής βιοψίας είναι, ξέρετε πολύ καλά ότι το ESR1 καλό είναι να το κοιτάμε μέσω υγρής βιοψίας από τις κατευθυντήριες οδηγίες ASCO, ESMO, NCCN. Όμως, εκτός από αυτά τα γονίδια για τις ER-positive, HER2-negative γυναίκες, για οποιοδήποτε άλλο υπότυπο, να μην ξεχνάμε τους agnostic markers, να μην ξεχνάμε, για τις germline μεταλλαγές υπάρχουν εγκεκριμένες θεραπείες, άρα πλέον και οι germline PALB2 μεταλλαγές έχουν μπει στο κομμάτι αυτό. Και βέβαια υπάρχουν και emerging biomarkers, όπως οι FGFR fusions ή μεταλλαγές, οι οποίες πιθανά θα είναι και ένας από τους επόμενους agnostic markers. Σίγουρα θα τα πει η κυρία Καπαρέλου. Απλά το μόνο που ήθελα να πω και δείχνω μια διαφάνεια από τη Serena 6 trial είναι σίγουρα ότι το κομμάτι της υγρής βιοψίας πάει και λίγο πιο πριν, ακόμα και χωρίς να έχουμε μετάσταση ουσιαστικά, όταν βρεθεί το ESR1, ένα φάρμακο το οποίο αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι δεν έχει εγκριθεί ακόμα, αλλά φαίνεται ότι έχει αποτέλεσμα. Και εμείς στην Ginkor έχουμε αναπτύξει αυτή τη στιγμή αυτό το πάνελ, το οποίο είναι πολύ στοχευμένο για τις γυναίκες με υγρή βιοψία από αρχές του Νοέμβρη, το οποίο μπορεί να γίνει είτε στην υγρή βιοψία είτε σε rebiopsy, ειδικά για μια γυναίκα που έχει ένα late recurrence και δεν έχει νόημα ο αρχικός ιστός. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Γιαννουλάκη. Θα κάνουμε λίγο τα σχόλια και τις ερωτήσεις σε αυτή την ομιλία, γιατί διαφοροποιείται λίγο από τις άλλες, οι οποίες είναι περισσότερο κλινικές. Περισσότερο κλινικές είναι λόγω θεραπευτικής παρέμβασης. Δεν ξέρω αν υπάρχουν σχόλια για το... Ναι, κυρία Σοφία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ το βρίσκω πολύ συναρπαστικό αυτό το κομμάτι και ξέρω ότι και ο καθηγητής, ο κύριος Γεωργούλιας, το βρίσκει πολύ συναρπαστικό. Τι θα ήθελα να σχολιάσω και γιατί έτσι συμπεριλάβαμε και αυτή την ομιλία στο συνέδριο. Θεωρώ πραγματικά ότι στην εποχή που ζούμε σε μια περιοχή αποκλιμάκωσης και κλιμάκωσης θεραπείας, εξατομικεύοντας τη θεραπεία μας, εδώ πραγματικά πρέπει να βρίσκεται ο πιθανός τρόπος να το κάνουμε αυτό καλύτερα. Είδατε ότι ήδη υπάρχουν μελέτες που ανακοινώνονται στο πρώιμο καρκίνο του μαστού που εξατομικεύουν την ορμονική θεραπεία αμέσως μετά το χειρουργείο, όχι 5 χρόνια μετά όπως είναι η μελέτη που μας λέτε, για να δούμε όντως αυτή η ασθενής θα πρέπει να πάρει μονοθεραπεία, θα πρέπει να πάρει CDK4/6 inhibitors και για πόσο διάστημα πρέπει να το πάρει. Αυτά τα ερωτήματα που έχουμε να κάνουμε, πραγματικά έρχεται ένα τεστ που πιθανότατα να μας βοηθήσει πάρα πολύ να το κάνουμε. Αυτό που λίγο με απογοήτευσε σε αυτή τη σκέψη μου είναι αυτό που είπατε, ότι ο ορμονεξαρτώμενος καρκίνος του μαστού έχει μικρά ποσοστά tumor shedding στην περιφέρεια. Αυτό συμβαίνει, αυτό το στοιχείο το έχουμε από το μεταστατικό καρκίνο ή από τον πρώιμο, από πού το έχουμε? Ευχαριστώ για την ερώτηση, κύριε Καραγεωργοπούλου. Ο μεταστατικός καρκίνος, από τη στιγμή που έχουμε μεταστατικό καρκίνο, περίπου, αν όχι το 100%, το 98%, οποιοδήποτε και να είναι ο υπότυπος, θα έχει, θα έχει απελευθερωθεί στην DNA. Το θέμα είναι στην αρχική διάγνωση, στο early stage, προφανώς ο ER-positive, HER2-negative καρκίνος έχει μικρότερο φορτίο νόσο από τους υπόλοιπους υπότυπους, οπότε το ctDNA shedding είναι μικρότερο, θα το δούμε εκεί. Πάντως δεν πάβει να είναι πολύ εντυπωσιακό ότι οι ασθενείς που έστω και αν είχαν θετικό ctDNA, ας πούμε, στη Monarch και το κάνανε αρνητικό με το Abemaciclib, πήγανε πολύ καλύτερα, και αυτές που ήταν αρνητικές και ξαναμείναν αρνητικές ήταν αυτές που είχαν την καλύτερη πρόγνωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εξαιρετική ομιλία. Θα ήθελα να ξέρω, μεταλλάξεις που ανιχνεύουμε στο ctDNA, οποιαδήποτε μετάλλαξη, η HRD, η BRCA, έχουμε στον ιστό που τον έχουμε αναλύσει και ξέρουμε ότι η αντιπροσώπευση είναι μέσω VAF. Αν έχουν λοιπόν VAF 2%, 5%, 10% ή 50%, συσσεχτίζεται αυτό με αυτό που θα βρω στο ctDNA? Ναι. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Αυτό αφορά κυρίως άλλα τεστ που είναι tumor naive ή οτιδήποτε άλλο. Το συγκεκριμένο τεστ, τις driver μεταλλαγές, τις βγάζει έξω, όπως και γαμετικές μεταλλαγές, γιατί κάνουν ένα θόρυβο και κοιτάζει ουσιαστικά αυτό που λέμε passengers μεταλλαγές, για να μην υπόκειται και στην πίεση από τη θεραπεία. Οπότε, ξέρετε, ας πούμε, στον καρκίνο του πνεύμονα, για παράδειγμα, θα βρείτε μια EGFR μεταλλαγή. Ο ασθενής, όταν θα πάρει μια συγκεκριμένη θεραπεία, πιθανά τον κλόνον αυτό να μην τον δεις. Οπότε, αυτό δεν σημαίνει ότι έχει DNA negative. Οπότε, η drive, σας έδειξα ένα παράδειγμα. Οι drive μεταλλαγές βγαίνουν έξω από τον αλγόριθμο. Τα 16 variants αυτά που κοιτάζουμε είναι όχι non-driver μεταλλαγές. Όχι, εννοώ χωρίς θεραπεία. Έχω στην αρχή έναν ιστό που ξέρω ότι ο VAF είναι 5% και έναν άλλο που έχει 80%. Εάν κάνω ctDNA σε αυτές, έχω συσχέτιση μεταξύ αυτών των δύο. Δηλαδή, η πυκνότητα των μεταλλάξεων στο VAF στον ιστό σχετίζεται με αυτό που θα δώσω στο ctDNA ή αποκλίνουν όπως... Ναι, okay. Έχει να κάνει ακριβώς με το πώς έχουν στηθεί τα τεστ. Πάρα πολύ ωραία το λέω. Της Guardian το τεστ ή οποιαδήποτε άλλα τεστ που είναι tumor naive, κοιτάζουν και το VAF και κατά πόσον πέφτει το VAF ή οτιδήποτε άλλο. Εδώ αυτή τη στιγμή δεν μας απασχολεί το VAF. Οι μεταλλαγές, τα variants που θα πάρουν, ουσιαστικά, όπως σας είπα, είναι variants τα οποία είναι όταν κάνουμε whole exome sequencing σε αυτές, σε όλους τους ασθενείς, μπορούμε να βρούμε 200 παραλλαγές σε έναν ασθενή, όταν κοιτάξουμε 10.000 γονίδια. Εδώ με ένα συγκεκριμένο αλγόριθμο, εδώ παίρνουμε όχι drivers μεταλλαγές, σίγουρα κοιτάζουμε και αυτές οι μεταλλαγές να έχουν μεγαλύτερο VAF και τις κοιτάζουμε στην πορεία κατά πόσο αυτές με τη θεραπεία ή μετά οποιαδήποτε παρέμβαση, χειρουργείο, ακτινοθεραπεία, αν αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει στην DNA. Υπάρχει άλλη ερώτηση?
για άλλο σχόλιο. Να κάνω ένα σχόλιο, αν μπορώ. Σίγουρα η ανίχνευση του του σελτούμος DNA, έστω με την πλατφόρμα της Νατέρα και τους περιορισμούς που μπορεί να υπάρχουν, έχει δείξει σαφώς κλινικό relevance, κλινική σημασία, έτσι, στην ο όρος ελάχιστη μοριακή υποτροπή, minimal molecular residual disease, εμένα δεν με καλύπτει, με αφήνει λιγάκι, μου αφήνει ένα κενό, και ο λόγος είναι ότι το DNA και το οποίο ανιχνεύεται με βάση το τι απελευθερώνουν τα κύτταρα, έτσι, και κυρίως είναι κύτταρα τα οποία είτε αποπίπτουν, είτε νεκρώνονται, είτε για κάποιο λόγο απελευθερώνουν το DNA τους. Επομένως, κατά τη διάρκεια της πορείας της νόσου ξέρουμε ότι τα κύτταρα αυτά κυκλοφορούν, και αυτά τα κύτταρα είναι πολύ ετερογενή. Δεν ξέρουμε ποια είναι η πηγή, ποια κύτταρα είναι αυτά τα οποία απελευθερώνουν. Ξέρουμε ότι υπάρχουν τα στίγματα, ας το πούμε έτσι, τα οποία έχουμε αναλάβει σαν έχουμε αποδεχθεί, και κάνουμε αυτό το την tumor-informed παρακολούθηση. Επομένως, μας λείπει η πληροφορία, η σαφής, του κατά πόσον το clearance ή το persistence του DNA καλύπτει τους διάφορους κλόνους. Προφανώς οι μελέτες είναι θετικές, είναι σαφείς. Όταν υπάρχει clearance είναι καλύτερη η πορεία, όταν δεν υπάρχει τα πράγματα είναι χειρότερα, γιατί παραμένει το φορτίο. Αλλά η προσπάθεια να τα συνδέσουμε με θεραπευτικές αποφάσεις, παραδείγματος χάρη, όπως θα κάνουμε καθαρισμό μασχάλης ή θα κάνουμε, το θεωρώ πάρα πολύ παρακινδυνευμένο, και το θεωρώ και μάλιστα, και θα έλεγα, και αντιεπιστημονικό, έτσι, και όχι πολύ πάρα πολύ καλά τεκμηριωμένο από όποψη ηθικής, ethical. Γιατί η νόσος, μιλάμε για νόσο μικροσκοπική, για νόσο μη ορατή, μη ανιχνεύσιμη νόσο. Και επειδή ξέρουμε ότι στην πρώιμη νόσο είναι κυρίως τα κύτταρα τα οποία δεν βλέπουμε και τα οποία έχουν φύγει, έτσι, είναι τα circulating tumor cells, ή όπου έχουν κάτσει αυτά τα οποία απελευθερώνουν. Γι' αυτό είμαι και πάρα πολύ επιφυλακτικός όσον αφορά του είδους της προσεγγίσεις. Το να είναι persistently αυτή η μελέτη της ORTC, που σου λέει μετά από 5 χρόνια εάν είναι θετική ή δεν είναι θετική, θα τροποποιήσουμε ενδεχόμενα τη θεραπεία μας, θα κάνουμε de-escalate ή θα την ενισχύσουμε αν επανεμφανιστούν τα κύτταρα, είναι ένα θετικό στοιχείο, διότι πραγματικά ξεχωρίζει πληθυσμούς, ξεχωρίζει ομάδες πληθυσμών, ομάδες ασθενών, οι οποίες πιθανόν έχουν ρίσκο. Έτσι, είναι ουσιαστική προσέγγιση σε αυτή σαν πληροφορία. Και αυτό έχει να κάνει και με την ερώτηση που έκανε η κυρία Καραγεωργοπούλου, πόσο χρόνο. Ο χρόνος αντιστοιχώς δεν το ξέρει κανένας. Ο χρόνος θα είναι κάτι το οποίο θα έχει να κάνει, Σοφία, με βάση το πόσο παραμένει κάτω από το όριο ανίχνευσης. Γιατί θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας επίσης, και το κάνω και ένα σχόλιο στον κύριο Γιαννουλάκη, ότι η αρνητική απάντηση δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει το DNA. Εάν είσαι κάτω από το όριο ανίχνευσης της μεθοδολογίας, του βάφου, δηλαδή μπορεί να ανιχνεύσει το βάθος της σήκωσης της αλούχης που θα γίνει, δεν θα το πιάσεις, και θα το πιάσεις αργότερα, και είναι τα περιστατικά που βλέπεις όταν είναι στην αρχή ότι είναι αρνητικά και μετά αρχίζουν και υποτροπιάζουν κάποια στιγμή. Άρα πρέπει να είναι πάρα πολύ, θα έλεγα, να βλέπουμε με πολύ κριτικό μάτι, κριτικό όχι με την έννοια την αρνητική, αλλά τη θετική και της ερμηνείας των αποτελεσμάτων, τα δεδομένα αυτά, διότι δεν είναι δεδομένα τα οποία είναι στατικά, είναι δεδομένα τα οποία εξελίσσονται μέσα στον χρόνο.
Αυτό είναι το σημαντικό και νομίζω, κύριε Γιαννουλάκη, ότι στην επόμενη ομιλία σας νομίζω ότι θα είναι σκόπιμο και θα είναι καλό να δώσετε λίγο την έννοια της εξέλιξης του δίκτου, ας το πούμε, βιοδίκτου, αυτού της μοριακής, του μοριακούς, της μοριακής... Το evolution στο MRT. Ναι, του μοριακού στίγματος της νόσου. Είναι ένα στίγμα. Έτσι, δεν είναι ένας δείκτης. Συμφωνώ, κύριε απλώς, είναι ένα στίγμα. Ένα στοιχείο το οποίο σου λέει ότι κάτι σημαίνει. Όπως σου λέει μια απεικονιστική μέθοδος ότι εδώ έχει μια βλάβη κτλ. Είναι ένα ακριβώς το ίδιο πράγμα. Κύριε καθηγητά, συμφωνώ μαζί σας. Όσον αφορά το λεμφαδενικό καθαρισμό και κάποιο με το νεοάτζωμα ορμονική θεραπεία, είναι ουσιαστικά αυτή τη στιγμή αιρετικά θέματα. Είναι πάρα πολύ νωρίς να συζητήσουμε, εννοείται. Σαν αιρετικό θέμα το έθιξα. Απλά υπήρχε ανακοίνωση στο ΆΣΚΟ. Έχετε πάρα πολύ δίκιο στο γεγονός ότι υπάρχουν το ctDNA shedding στη μεταστατική νόσο, πιθανά αυτή τη στιγμή με βάση τα δεδομένα, τα tools που έχουμε αυτή τη στιγμή. Δεν θα το πιάσεις σε μια πνευμονική μετάσταση, σε μια περιτοναϊκή μετάσταση. Μπορεί να έχεις ένα ctDNA negative και να δεις μια πνευμονική μετάσταση. Αλλά σίγουρα αυτό το πράγμα βγαίνουν και καινούργια σιγά σιγά εργαλεία, τα οποία πιθανά να εμπερικλείουν μέσα και το μοριακό προφίλ. Γιατί, εσείς, σαν θεράποντες γιατροί, πέραν το ctDNA θα θέλατε και το μοριακό προφίλ. Ναι, εντάξει, δηλαδή. Νομίζω, εμείς δημοσιεύσαμε το 2002 το πρώτο paper με τα κυκλοφορούντα κύτταρα στο GCO, έτσι, που τα κάναμε στην Κρήτη. Με απλοϊκές μεθόδους που δεν είχαν τη μοριακή υπογραφή. Έτσι, ανιχνεύαμε επιθυλιακά κύτταρα στο αίμα. Δημοσιεύσαμε, ήταν η πρώτη ή δεύτερη μελέτη που είχε δημοσιευθεί στον κόσμο τότε, το 2002. Ακριβώς δείχνει ότι την ετερογένεια της νόσου και το πόσο μόνο η κλινική πληροφορία δεν είναι επαρκής για να χαρακτηρίσουμε το στάτους και το στάδιο της νόσου. Το στάδιο εννοώ το βιολογικό στάδιο της νόσου. Προφανώς υπάρχουν οι στόχοι, οι μοριακοί, του οποίοι μπορεί κανένας να παρεύει και θα μας τα πούνε οι συνάδελφοι αμέσως μετά. Αλλά εκείνο που έχει σημασία να καταλάβουμε είναι ότι η νόσος εξελίσσεται, ότι έχει μια δυναμική η οποία διαφοροποιείται και υπάρχουν ασθενείς οι οποίοι είναι θεραπευμένοι ευθύς εξ αρχής, όπως δείχνετε η καμπύλη η οποία είναι σχεδόν στο 100% με ελάχιστες παρεμβάσεις. Δημοσιεύσαμε πριν από 2 χρόνια με τον Αλέξη Τοματίκα μια δουλειά δικιά μας με κύτταρα 20 ετίας, παρακολούθηση 20 ετίας, με follow-up 20 ετίας των ασθενών και δείξαν και είναι πραγματικά αυτά τα πράγματα. Οι ασθενείς, η πιθανότητα υποτροπής είναι λιγότερη, όταν είναι αρνητική, είναι λιγότερη από 1-2%, αν θυμάμαι καλά. Αυτό νομίζω είναι το σημαντικό να καταλάβουμε. Οι περιορισμοί της μεθόδου και το τι σημαίνει η ερμηνεία του, να το χωνεύσουμε. Διότι το να αποκοιμηθούμε ότι έχουμε ένα αρνητικό αποτέλεσμα και να αποκοιμηθεί και ο ασθενής ότι έχει ένα αρνητικό αποτέλεσμα είναι λάθος. Αυτό νομίζω θέλω να πω από την εμπειρία μου. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, να προχωρήσουμε στην επόμενη ομιλία, η οποία είναι ο κύριος Χατζηδάκης, ο οποίος είναι παθολόγος ογκολόγος και θα μας μιλήσει για τους ασθενείς με μπράκα μεταλλάξεις, άρρωσες με καρκίνο του μαστού και μπράκα μεταλλάξεις. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν να ευχαριστήσω την Οργανωτική Επιτροπή και το αξιότιμο Προεδρείο για την πρόσκληση να μιλήσουμε για ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα, τους ασθενείς με μπράκα μετάλλαξη. Εδώ ακολουθεί ένα σύντομο περίγραμμα της ομιλίας μου. Ξεκινάμε με την περιγραφή ενός περιστατικού το οποίο είχαμε στην κλινική μας και το οποίο έχουμε ακόμα βέβαια. Πρόκειται για μια γυναίκα 42 ετών, η οποία νόσησε το 2022 σε ηλικία 39 ετών από αδενοκαρκίνωμα αριστερού μαστού. Η γυναίκα, να πούμε ότι τότε είχε υποβληθεί σε ογκεκτομή και λεμφαδενικό καθαρισμό, ενώ από το ατομικό της αναμνηστικό βλέπουμε ότι είχε μια θρομβοφιλική προδιάθεση γονιδιακού τύπου. Θα δούμε στη συνέχεια που παίζει ρόλο ίσως αυτό. Ενώ από το οικογενειακό ιστορικό, η γιαγιά της είχε ένα σήμα του, δεν γινόταν βέβαια τότε διερεύνηση όπως έπρεπε. Η θεία, αδερφή της μητέρας,
πέθανε από καρκίνο οθικών, ενώ η μητέρα εκ των υστέρων διαπιστώθηκε ότι είναι και αυτή μια φορέας μπράκα μετάλλαξης γονιδιακής. Έτσι λοιπόν πρέπει, και αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό να τονίσουμε, είναι ότι σε ασθενείς νέες με τόσο σημαντικό και μεγάλο οικογενειακό ιστορικό, πρέπει από την αρχή να γίνεται ένας πλήρης γονιδιακός έλεγχος. Η ΕΣΜΟ μάλιστα συστήνει σε όλες τις υψηλού κινδύνου ασθενείς να κάνουν γονιδιακό έλεγχο, ακόμα και με βάση το ιστολογικό προφίλ και το ορμονικό προφίλ αυτών, κυρίως για τα BRCA1, BRCA2 γονίδια, αλλά εγώ θεωρώ πλέον ότι πρέπει να επεκτείνουμε το γονιδιακό έλεγχο σε όλα τα γονίδια που σχετίζονται με κληρονομικά μεταδιδόμενους καρκίνους και τους φορείς τους. Και μάλιστα η ΆΣΚΟ πλέον έχει βάλει ως όριο τα 65 έτη, ενώ και βλέπουμε σταδιακά ότι δηλαδή το ηλικιακό όριο πλέον ανεβαίνει συνεχώς να αναζητάμε γονιδιακά τεστ. Έτσι λοιπόν η ασθενή χειρουργήθηκε και η ιστολογική της εξέταση ανέδειξε ένα διαιτητικό καρκίνωμα αριστερού μαστού, grade 3, μέσης διαμέτρου 1,8 εκατοστά πολυεστιακό, και μάλιστα είχε διήθηση σε 7 από τους 14 λεμφαδένες. Η ασθενής ήταν ορμονεξαρτώμενη και το παθολογοανατομικό στάδιο της νόσου ήταν TAF1-2 στάδιο 3α. Ο γονιδιακός έλεγχος ανέδειξε μια παθογόνο μετάλλαξη στο γονίδιο BRCA1 σε τυροζυγωτία και ακολούθησε και γενετική συμβουλευτική. Τώρα δεν θέλω να επεκταθώ στους τοπικούς χειρισμούς. Μίλησαν εξαιρετικά όλοι οι συναδελφοί χειρουργοί, δεν μπορούμε να προσθέσω κάτι άλλο. Είναι αποδεκτοί και οι δύο χειρισμοί, και το χειρουργείο διατήρησης του μαστού και η μαστεκτομή σύμφωνα με τα πρόσφατα δεδομένα. Και μάλιστα και το χειρουργείο διατήρησης μαστού δείχνει να έχει σημαντικό όφελος, γιατί μας θωρακίζει η επικουρική εκνοθεραπεία ως προς το κομμάτι της τοπικής υποτροπής που μπορεί να επέλθει. Εισαγωγικά λοιπόν οι ασθενείς που έχουν BRCA1 και BRCA2 μεταλλάξεις φαίνεται να αποτελούν το 5 έως 10% των ασθενών με καρκίνο του μαστού, και μάλιστα φαίνεται να πρόκειται για ασθενείς σε νεαρή ηλικία, ενώ σύμφωνα με πρόσφατα δεδομένα που έχουν δημοσιευτεί το 2020, ήταν η μελέτη POS, φάνηκε ότι ασθενείς που είναι φορείς συνολικά δεν εμφανίζουν διαφορά στην ολική επιβίωση σε σύγκριση με τους σποραδικούς καρκίνους του μαστού. Αυτό είναι ένα εντυπωσιακό αποτέλεσμα. Και δεξιά βλέπουμε επίσης στην καμπύλη ότι όσο μεγαλώνει η ηλικία σε ασθενείς φορείς των γονιδίων BRCA1 και BRCA2, αυξάνεται και το ποσοστό εμφάνισης καρκίνου του μαστού. Αυτά είναι στοιχεία τα οποία αναφέραμε και λίγο πριν. Εντυπωσιακό το αποτέλεσμα ότι βλέπουμε σε αυτή τη διαφάνεια ότι όσο μικρότερες είναι οι γυναίκες, τόσο μεγαλύτερος είναι ο κίνδυνος εμφάνισης και παρουσίας BRCA1 και BRCA2 σε ασθενείς που νοσούν από καρκίνο μαστού, και μάλιστα σε τριπλά αφορά αυτό, ασθενείς με τριπλά αρνητικό καρκίνο μαστού, ενώ συνολικά στους κληρονομικούς καρκίνους μαστού τα γονίδια BRCA1 και BRCA2 αναλογούν σε ένα ποσοστό 60%. Ξέρουμε δηλαδή, και είναι γνωστό, ότι τα BRCA1 και τα BRCA2 γονίδια ουσιαστικά είναι καταστατικά γονίδια που μαζί με άλλα, όπως τα μεσαίας διαιτητικότητας γονίδια, όπως το CHEK2 και το RAD51, διαμορφώνουν τον μηχανισμό επιδιόρθωση με ομόλογο ανασχεδιασμό. Όλα αυτά μαζί τα γονίδια θωρακίζουν ουσιαστικά το κύτταρο, έτσι λοιπόν δυσλειτουργία αυτών των γονιδίων οδηγεί στην ανάπτυξη νόσου. Και επίσης να πούμε ότι σε ασθενείς με μετάλλαξη ουσιαστικά υπάρχει μια διαφορετική προσέγγιση στους ασθενείς που έχουν μεταλλάξει BRCA1 ή BRCA2. Ασθενείς με μετάλλαξη στο γονίδιο BRCA1 φαίνεται να ανήκουν σε ένα ποσοστό 70% σε τριπλά αρνητικούς καρκίνους μαστού, εμφανίζουν σε μεγαλύτερο ποσοστό καρκίνο οθικών, ενώ αντίστοιχα ασθενείς με μετάλλαξη στο γονίδιο BRCA2 φαίνεται να είναι ορμονοεξαρτώμενοι ασθενείς, αλλά παρόλα αυτά, πολλοί ορμονοεξαρτώμενοι BRCA2 ασθενείς φαίνεται και έχει δειχθεί ότι έχουν υψηλό δείκτη πολλαπλασιασμού και επιθετική βιολογικά συμπεριφορά. Έτσι λοιπόν, επιστρέφοντας στην ασθενή μας, η συγκεκριμένη ασθενής έλαβε επικουρική χημειοθεραπεία και ακτινοθεραπεία βάσει πρωτοκόλλου, ενώ από το γονιδιακό έλεγχο είπαμε ότι ήταν θετική για BRCA1 μετάλλαξη σε τυροζωτία, άρα θεωρήθηκε υψηλού κινδύνου για υποτροπή ασθενής, ενώ κατόπιν συζήτησης έγινε και προγραμματισμός για άμφο-σαλπουγκοθηκεκτομή. Θα το σχολιάσουμε αργότερα αυτό. Σύμφωνα λοιπόν με τη μελέτη Olympia Α,
η ασθενής αυτή έλαβε συνολικά για 1 έτος πάρπαναστολέα, ολάπαρυπ, στοχεύσιμη δηλαδή θεραπεία, και αυτό βάσει των δεδομένων της μοριακής βιολογίας. Ξέρουμε όλοι ότι ο συνδυασμός σε ασθενείς οι οποίοι έχουν μπράκα μετάλλαξη, ο συνδυασμός της χορήγησης ενός πάρπαναστολέα όπως το ολάπαρυπ φαίνεται ουσιαστικά να εμποδίζει την επιδιόρθωση των βλαβών, οι οποίες ουσιαστικά έχουν προέλθει από την ανεπάρκεια των μπράκα 1 και μπράκα 2 γονιδίων που είναι αγκοκατασταλτικά, βελτιώνοντας έτσι συνολικά το ποσοστό επιβίωσης αυτών των ασθενών. Και μάλιστα αυτό έχει δειχθεί ότι η ευαισθησία σε παράγοντες όπως τους πάρπαναστολής είναι ανεξάρτητα ιστολογικού τύπου και υπότυπου του όγκου. Η Ολύμπια Α είναι σε όλους γνωστή μελέτη. Φάνηκε με τον πιο καλό τρόπο και με τον πιο δυνατό τρόπο ότι σε ασθενείς οι οποίοι είχαν γαμετικές μεταλλάξεις στα γονίδια μπράκα 1 και μπράκα 2 και οι οποίοι χωρίστηκαν σε 4 ομάδες υψηλού κινδύνου, η χορήγηση στη μεν μία ομάδα του ολάπαρυπ για 1 έτος έναντι του πλασίμπο στην άλλη ομάδα έδειξε σημαντικά μεγάλο όφελος ως προς το IDFS. Στην εξαετία βλέπουμε ότι είναι σχεδόν στο 10%. Ανεξαρτήτως ιστολογικού τύπου του όγκου, δηλαδή είτε για τριπλά-αρνητικούς ασθενείς είτε για ορμονοεξαρτώμενους όγκους, το όφελος παραμένει σημαντικό του ολάπαρυπ έναντι του πλασίμπο, ενώ και η ολική επιβίωση στην εξαετία φαίνεται να είναι αρκετά υψηλή στο 4,5%. Κάποια ενδιαφέροντα στοιχεία της μελέτης αυτής είναι ότι σε ασθενείς που λάβαν ολάπαρυπ, ουσιαστικά αυτοί οι ασθενείς προστατεύτηκαν από την ανάπτυξη ενός δεύτερου πρωτοπαθούς νεοπλάσματος ή υποτροπής του ήδη υπάρχοντος νεοπλάσματος του μαστού. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό δεδομένο και επίσης ξέρουμε ότι μιλάμε για ασθενείς οι οποίες είναι νέες σε ηλικία. Άρα τις ενδιαφέρει πολύ το θέμα της τεκνοποίησης και της σωστής καθοδήγησης, ώστε να μην υπάρξουν προβλήματα υπογονιμότητας ή άλλων παραγόντων. Και στο διπλανό πίνακα φαίνεται πάρα πολύ ωραία ότι όλες οι ασθενείς που συμπεριλήφθηκαν στη μελέτη αυτή είχαν και στα 2 σκέλη ισοδύναμα ποσοστά επιτυχών κύσεων. Άρα λοιπόν πρόκειται για έναν ασθενή υψηλού κινδύνου, όπως προείπαμε. Ποιο είναι το επόμενο βήμα μας? Σύμφωνα με τα δεδομένα της ΆΣΚΟ και των νεότερων δεδομένων που έχουμε και των διεθνών κατευθυντήριων οδηγιών, μετά την ολοκλήρωση της θεραπείας με ολάπαρυπ, γνωρίζουμε ότι σε έναν ασθενή υψηλού κινδύνου όπως αυτή, με ενίδιο νόσο, αυτό που είναι κατάλληλο είναι να χορηγηθεί ένας CDK4 αναστολέας επικουρικά. Αυτά σύμφωνα με τα δεδομένα της μελέτης Monarchy. Οι ασθενείς μας έλαβε λοιπόν απεμάλτηση και λετροζόλη και μάλιστα να τονίσουμε ότι η ασθενής έπαιρνε εξ αρχής ορμονοθεραπεία με λετροζόλη λόγω, όπως προείπαμε, του γονιδιακού θρομοφιλίας. Την επιλέξαμε έναντι της ταμοξιφένης. Οπότε και τη συνέχισε. Παράλληλα, η ασθενής υποβλήθηκε ουσιαστικά ετέθησε μια πάρα πολύ καλή τακτική, απεικονιστική και κλινική παρακολούθηση. Είχε συζητηθεί και το θέμα της αμφομαστεκτομής. Επί της παρούσας φάσης δεν ήταν δεκτής αυτό. Εδώ βλέπουμε συνολικά τις κατευθυντήριες οδηγίες. Η προσθήκη ολάπαρυπ, δηλαδή μετά την προσθήκη ολάπαρυπ, είναι αποδεκτή η χορήγηση CDK4 αναστολέα στο επικουρικό σκέλος, ειδικά σε ασθενείς με ενίδιο νόσο υψηλού κινδύνου. Και εδώ το ίδιο βλέπουμε στο πράσινο πλαίσιο ότι σε ασθενείς με μπράκα μεταλλάξεις η χορήγηση του ολάπαρυπ μαζί με CDK4 αναστολής προσφέρει μεγάλο όφελος. Και μάλιστα οι νέες μελέτες που γίνονται είναι σχετικά με το ποιο από τα δύο θα χορηγηθεί. Πρώτα, οι περισσότεροι ειδικοί συστήνουν την χορήγηση αρχικά του ολάπαρυπ, ώστε οι ασθενείς αυτοί να λάβουν και το μέγιστο θεραπευτικό όφελος. Όσον αφορά την τακτική παρακολούθηση, δεν θέλω να σας κουράσω. Βλέπουμε τον αλγόριθμο της ΕΣΜΟ που έχει προταθεί για τους ασθενείς με μπράκα 1 μετάλλαξη και μπράκα 2. Τακτικό έλεγχο με μαγνητική τομογραφία ανά εξάμηνο για τους ασθενείς με μπράκα 1 που έχουν συνήθως πιο επιθετικούς όγκους, έναντι των μπράκα 2 ασθενών, οι οποίοι είναι καλό να παρακολουθούνται σε ετήσιο έλεγχο με μαγνητική τομογραφία μαστών. Ή ανάλογα, αν δεν υπάρχει πρόσβαση σε μαγνητική τομογραφία, υπερηχογράφημα ή μαστογραφία. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι σύμφωνα με τα τελευταία δεδομένα που έχουμε το 2025 από τη μελέτη του Μπλοντό, η οποία έχει δημοσιευτεί στο Lancet, βλέπουμε ασθενείς οι οποίοι υποβλήθηκαν σε χειρουργία μείωσης του ρίσκου εμφάνισαν αρκετά σημαντικά ποσοστά αυξημένης επιβίωσης και ειδικά σε συγκεκριμένες υποομάδες όπως τους μπράκα 1 ασθενείς,
τους ασθενείς με τριπλά αρνητικό καρκίνο μαστού, τους ασθενείς που ήταν σε νέα ηλικία και σε πρώιμο στάδιο νόσου. Πολύ σημαντική αυτή η μελέτη, αλλά ίσως είναι μια αφορμή να ενθαρρύνουμε τους ασθενείς αυτούς να σκεφτούν την πιθανότητα ενός τέτοιου χειρουργείου. Δεν θέλω να σας κουράσω πολύ. Κάποια πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία για την νεοεπικουρική θεραπεία. Βλέπουμε πόσες μελέτες σε αυτόν τον πίνακα τρέχουν, μελέτες φάσης 2 και 3 πλέον για το νεοεπικουρικό σκέλος στους ασθενείς με μπράκα μετάλλαξη. Η νεοτάλα μελέτη είναι μία από τις σημαντικότερες. Φάσης 2 βέβαια, μικρές μελέτες, όπου χωρήθηκε σε ασθενείς με μπράκα μετάλλαξη το ταλαζόπαρυπ, ένα σπάρπα αναστολέας. Βλέπουμε ότι υπάρχουν αρκετά υψηλά ποσοστά PCR στους ασθενείς. Είχαν πάρει για 6 μήνες ταλαζόπαρυπ και στη συνέχεια χειρουργήθηκαν. Ήταν όμως μια μελέτη single arm. Η Τζε Παρόλα, άλλη μια μελέτη που μελετά σε μπράκα ασθενείς υψηλού κινδύνου, HRD, θετικούς υψηλού κινδύνου και με πρώιμη νόσο. Την αντικατάσταση, εδώ μελετάται η αντικατάσταση ουσιαστικά στον επικουρικό σκέλος της καρβοπλατίνης με το λάπαριπ. Και βλέπουμε, παρότι αυτή η μελέτη συνολικά δεν έδειξε όφελος μέχρι τώρα στο συνολική επιβίωση και στο διάστημα ελεύθερου νόσου, φαίνεται όμως ότι έχει πολύ καλά αποτελέσματα ως προς το PCR. Άρα ίσως είναι άλλη μια αφορμή να σκεφτούμε τα περός φάρμακα στον επικουρικό σκέλος και πώς αυτά μπορούν να αλλάξουν το μετέπειτα πεδίο για τους ασθενείς με μπράκα μεταλλάξει. Άλλη μια μελέτη partner και σε αυτή φάνηκε σε ασθενείς που είχαν τριπλά αρνητικό καρκίνο μαστού ή μεταλλάξει στα γονίδια μπράκα. Και εδώ ουσιαστικά οι ασθενείς χωρίστηκαν σε 3 σκέλη, είτε να λάβουν απλή χημειοθεραπεία με καρβοπλατίνα και πακλιταξέλη, είτε να λάβουν στο νεοεπικουρικό σκέλος καρβοπλατίνα, πακλιταξέλη μαζί με ολάπαριπ. Στο δεύτερο άρμα αυτής της μελέτης φάνηκε το ολάπαριπ δόθηκε 3 μέρες μετά την ολοκλήρωση της χημειοθεραπείας, ουσιαστικά για να μπορέσουν οι ασθενείς να ανακάμψουν και να μην υπάρχει αυξημένη τοξικότητα στους συγκεκριμένους ασθενείς. Και βλέπουμε σε σύγκριση με το control arm εντυπωσιακά αποτελέσματα στην τριετία. Το διάστημα ελεύθερου νόσου, το EFS ουσιαστικά φαίνεται να είναι στο 100% στην τριετία, ενώ και στην συνολική επιβίωση το ίδιο. Στην τριετία 100% των ασθενών που είχαν πάρει με αυτή τη λεγόμενη gap χορήγηση του ολάπαριπ φάνηκε να έχουν πολύ ψηλά ποσοστά επιβίωσης. Ενώ για το μεταστατικό στάδιο ξέρουμε ότι υπάρχουν 3 κύριες μελέτες εγκριτικές, η Olympia, η BRCA και η Brocade, που χορηγούνται αυτοί οι παράγοντες για τους ασθενείς με μεταστατικό καρκίνο μαστού. Σε αυτό που θέλω να επιμείνω τώρα, κλείνοντας την ομιλία, είναι ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, εκτός από τα γονίδια BRCA1 και BRCA2 που μελετώνται για πάρα πολλά χρόνια, είναι εξίσου σημαντικό και πάρα πολύ ενδιαφέρον με βάση τις νέες τεχνικές μοριακές που έχουμε και τις μελέτες τις ανοσιτοχημικές που υπάρχουν εδώ και καιρό, καθώς και τις μελέτες ελέγχου του γονιδιώματος, να καταλήξουμε σε πολύ καλό και ακριβή πόρισμα σε σχέση με το αν υπάρχει HRD θετικός ασθενής. Και αυτό γιατί έχουμε δει και φαίνεται από πρώιμα αποτελέσματα ότι σε ασθενείς οι οποίοι κυρίως είναι τριπλά αρνητικοί, όπως βλέπουμε στο κάτω διάγραμμα, στο δεύτερο σενάριο, βλέπουμε ότι οι ασθενείς με τριπλά αρνητικούς όγκους έχουν ένα ποσοστό HRD θετικότητας 50-60%, πάρα πολύ σημαντικό αποτέλεσμα αυτό, γιατί ασθενείς με HRD εμφανίζουν μεγαλύτερη ανοσογονικότητα. Τα tumor infiltrating ελεφοκύτταρα είναι σε πολύ ψηλότερο ποσοστό σε αυτούς τους όγκους και άρα η χορήγηση σε συγκεκριμένους ασθενείς συνδυασμού PARP αναστολέα μαζί με νοσοθεραπεία στο νέο επικουρικό σκέλος φαίνεται και προσδοκάμε να έχει πάρα πολύ σημαντικά αποτελέσματα όσον αφορά το PCR αυτών των ασθενών. Και μάλιστα δεδομένα αναμένονται από τη μελέτη Olympia N, η οποία είναι μια μελέτη φάσης 2, και η οποία συνδυάζει το olaparib μαζί με το durvalumab. Συμπερασματικά λοιπόν, όπως είπαμε, είναι πάρα πολύ σημαντικό να γίνεται εξ αρχής γονιδιακός έλεγχος πλέον και εκτός των γονιδίων BRCA1 και BRCA2 τα οποία μελετάμε, να ελέγχονται και όλα τα γονίδια τα οποία συμμετέχουν στον
στον μηχανισμό του ομόλογου ανασυνδυασμού και της γενετικής επιδιόρθωσης, δηλαδή του επωνομαζόμενου HRD. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε και να δούμε καλύτερα πώς μπορούμε να διαχειριστούμε αυτούς τους ασθενείς που εμφανίζουν υψηλής επικινδυνότητας και δυσδυτικότητας γονίδια, καθώς και μέτριας δυσδυτικότητας. Επίσης, σε όλους τους ασθενείς που είναι φορείς, είναι πάρα πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι είναι πρωταρχική σημασία στη στενή παρακολούθηση ανάλογα με το στάδιο της νόσου και να συστήνονται επίσης στρατηγικές μείωσης του κινδύνου είτε επανεμφάνισης όγκου είτε ουσιαστικά πρόληψης από ένα δεύτερο πρωτοπαθές νεόπλασμα. Και μάλιστα πολύ σημαντικό ρόλο παίζει η γενετική συμβουλευτική σε αυτό το κομμάτι, αφού έχει φανεί ότι όταν υπάρξει γονιδιακός έλεγχος και η αρτιότερη μελέτη όλων των μελών της οικογένειας όσον αφορά στην ύπαρξη αυτών των γονιδιακών διαταραχών, τόσο μεγαλύτερο ποσοστό ολικής επιβίωσης έχουμε για όλα τα μέλη. Συνολικά και κλείνοντας, οι μελλοντικές προκλήσεις πλέον είναι να επεκταθούν οι πάρπα αναστολής και στον επικουρικό σκέλος και ειδικά σε ασθενείς με HRD θετική νόσο όπως προείπαμε, καθώς και σε ασθενείς με BRCA1 και BRCA2 μεταλλάξεις. Αυτό θα μας βοηθήσει στο να γίνει και μια αποκλιμάκωση των θεραπείων και κυρίως της χημειοθεραπείας, αφού πλέον θα έχουμε εκλεκτικούς αναστολής προεγχειρητικά, δηλαδή του συνδυασμού πάρπα αναστολή θεραπείας ή των καινούριων συζευμένων αντισωμάτων. Άλλη μια πελωτική πρόκληση είναι να καυθούν όλες οι αντιστάσεις που υπάρχουν και εμφανίζονται μετά από κάποιο διάστημα με τους πάρπα αναστολής, ενώ πολύ σημαντικό κομμάτι είναι να μπουν οι πάρπα αναστολής και σαν πρώτη γραμμή θεραπείας στον ορμονοεξαρτώμενο καρκίνο μαστού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Χατζηδάκη. Υπάρχουν ερωτήσεις, σχόλια? Ναι, παρακαλώ. Τα φέναν οι δύο. 1,8, ναι. Τότε είχε κριθεί ότι μπορούσε, από την αρχική σταδιοποίηση που είχε γίνει, είχε κριθεί ότι μπορούσε να γίνει κατευθείαν χειρουργείο. Να ρωτήσω, δεν το πρόσεξα. Στην μελέτη τα άλλα μεταχειρητικά δίνουν, προβλέπετε να πάρουν παραπληγή πιτόρο? Δεν έχουμε επικαιροποιημένα δεδομένα που να δείχνουν ότι... Συγγνώμη. Στη μελέτη τα άλλα δεν έχει... ουσιαστικά δεν υπάρχουν ακόμα δεδομένα για την επικουρική συνέχιση του σχεδιασμού για το ταλαζόπαριπ. Αυτά τα δεδομένα είναι σε ασθενείς που είχαν πάρει για 6 μήνες. Αυτή δεν είναι μια μελέτη που τρέχουν τώρα? Να σας πω, κατάλαβα. Να σας πω, κύριε καθηγητά. Μπορώ. Νόμιζα ότι είναι ongoing αυτή. Όχι. Ήταν μια μελέτη φάσης 1-2 που έδωσε νεοεπικουρικά ταλαζόπαριπ για 6 μήνες και μέτρησε ποιες ασθενείς είχαν PCR και ποιες δεν είχαν. Δεν είναι ούτε τυχιοποιημένη μελέτη, ούτε είναι singular μελέτη. Και έδειξε ότι είχε περίπου 50% πλήρη ύφεση μόνο με... Οι υπόλοιπες βέβαια, εννοείται που δεν είχαν PCR, πήραν μετά χημειοθεραπεία. Εντάξει, δεν το κατάλαβα. Ευχαριστώ. Ήταν singular μελέτη, ναι. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Χατζηδάκη. Και να προχωρήσουμε σε μια άλλη ομάδα γυναικών με καρκίνο μαστού και ESR1 μετάλλαξη. Γι' αυτό θα καλέσουμε την κυρία Καπαρέλου Μαρία, η οποία είναι παθολόγος ογκολόγος, επιστημονική συνεργάτη στη θεραπευτική κλινική του νοσοκομείου Αλεξάνδρα και επιμελήτρια της ογκολογικής αιματολογικής ομάδας στο ΙΑΣΟ. Καλησπέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω το αξιότιμο Προεδρείο καθώς και τον κύριο Ξαπαπαδάκη για την τιμητική πρόσκληση. Για τα επόμενα λίγα λεπτά θα μιλήσουμε για μια ασθενή η οποία φέρει ESR1 μετάλλαξη και με βάση αυτή τον τίτλο θα μιλήσουμε και για τις ασθενείς που είναι ορμονοευαίσθητες και εμφανίζουν αντίσταση στην ορμονική θεραπεία. Έτσι ξεκινάμε με την ασθενή 46 ετών, την Μαρία, που με ατομικό αναμνηστικό ελεύθερο, δεν κάπνιζε, δεν έπινε αλκοόλ, ήταν προεμεινοπαυσιακή, ελεύθερο οικογενειακό ιστορικό, σε πολύ καλή γενική κατάσταση και τον έκτο του 2016 ψηλαφά ένα ογκίδιο στον αριστερό μαστό, γίνεται ο απεικονιστικός
έλεγχος, δεν φαίνεται πουθενά αλλού ήταν αρνητικός για δευτεροπαθείς εντοπίσεις και η γυναίκα αυτή προχωράει σε ογκεκτομή αριστερά, όπου έχουμε ένα CA αριστερού μαστού, grade 2, ER 100%, PR 100%, HER2 1 και E67 5%, όμως είχε 8 στους 22 θετικούς λεμφαδένες. Έτσι η ασθενής ήταν ένα π2 νη 0, μη 0, και μόλις βγαίνει το αποτέλεσμα της βιοψίας, η ασθενής ξεκινάει επικουρική χημειοθεραπεία με 4 κύκλους επιρουμπικίνη ενδοξάν κάθε 14 μέρες και εν συνεχεία 4 κύκλους μεταξωτέρ κάθε 21 ημέρες. Εν συνεχεία υποβάλλεται σε ακτινοθεραπεία στο σύστιχο μαστό και στην μασχάλη και ξεκινάμε ορμονοθεραπεία με ταμοξιφένη. Η ασθενή στα επόμενα 6 χρόνια παρακολουθείται με τον ετήσιο έλεγχο όπως προβλέπεται και γύρω στον Ιανουάριο του 2022, στα πλαίσια άτυπων οστικών αλγών, υποβάλλεται σε σπινθυρογράφημα οστών, όπου το σπινθυρογράφημα δείχνει αυξημένη καθήλωση του ραδιοφαρμάκου τόσο στο δεξιό λαγόνιο οστό, στο ιερό οστό, στην 8η πλευρά και στη δεξιά στερνοκλειδική άρθρωση. Ο λοιπός απεικονιστικός έλεγχος ήταν αρνητικός. Σε εκείνη τη φάση έγινε ριμπάιοψη, γιατί θεωρήθηκε ότι πως αυτή η ασθενής είχε υποτροπή, όπου αναδεικνύεται το ίδιο με το πρώτο που είχαμε, δεν έχω βάλει τα στοιχεία, ήταν ακριβώς το ίδιο με το πρώτο, υποβάλλεται και σε έλεγχο μεταλλάξεων, όπου ήταν germline BRCA αρνητική, PI3CA αρνητική, ESR1 αρνητική. Κοιτώντας τις κατευθυντήριες οδηγίες, αυτό που πρέπει να θυμόμαστε πάντα είναι ότι υπάρχουν 2 διακριτές μεγάλες ομάδες. Αυτές οι ασθενείς που υποτροπιάζουν και είναι ορμονοευαίσθητες, και αυτό βάσει των κατευθυντήριων οδηγιών του ΕΣΜΟ σημαίνει ότι είτε είναι de novo μεταστατικές ή έχει υπάρξει υποτροπή σε περισσότερο από 12 μήνες από το πέρας της ενδοκρινικής επικουρικής θεραπείας. Σε αυτές τις ασθενείς είναι πάρα πολύ σημαντικό να πούμε ότι οι κατευθυντήριες οδηγίες λένε ότι το επόμενο βήμα είναι ο συνδυασμός αναστολών αρωματάσης με CDK4/6. Έτσι βλέπουμε εδώ τα δεδομένα του CDK4/6 από όλες και από τα 3 φάρμακα που έχουμε, και το Ribociclib και το Palbociclib και το Abemaciclib, όπου έχουμε όφελος στο PFS και στα 3 αυτά φάρμακα, και κάποια από αυτά έχουν δείξει όφελος και στη συνολική επιβίωση. Η άλλη μεγάλη κατηγορία είναι αυτές οι ασθενείς οι οποίες έχουν αντίσταση στην ενδοκρινική θεραπεία. Αυτές είναι οι ασθενείς οι οποίες υποτροπιάζουν όσο είναι σε επικουρική θεραπεία, είτε έχουν υποτροπιάσει σε λιγότερο από 12 μήνες από το πέρας της επικουρικής θεραπείας. Ένα πολύ σημαντικό σημείο που πρέπει να θυμόμαστε εδώ και έχει περάσει στις κατευθυντήριες οδηγίες είναι ότι σε αυτές τις ασθενείς ένας βασικός έλεγχος που πρέπει να γίνεται, θα τα πούμε και μετά, που είναι το PI3CA μετάλλαξη, ο ασθενής με PI3CA μετάλλαξη, είναι να ελέγχουμε για PI3CA μεταλλάξεις. Και αυτό γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει ο συνδυασμός Fulvestrant, Palbociclib και Inavolisib, ο οποίος έχει δείξει όφελος με τη μελέτη Inavo 120. Πάρα πολύ συνοπτικά λέμε ότι αυτές οι ασθενείς στοιχειοποιήθηκαν να λάβουν είτε Fulvestrant με Palbociclib και η άλλη ομάδα προσθέθηκε το Inavolisib, και βλέπουμε εδώ πολύ συνοπτικά ότι το median PFS για τις ασθενείς που έλαβαν Inavolisib ήταν 17 μήνες, έναντι 7 μήνες στο σκέλος που δεν είχε λάβει το Inavolisib. Και έχουμε και ένα trend όσον αφορά τη συνολική επιβίωση για αυτές τις ασθενείς, με περίπου διαφορά 7 μήνες υπέρ του Inavolisib. Αυτό μεταφράστηκε και στην διάρκεια της ανταπόκρισης, όπως επίσης και στις αντικειμενικές ανταποκρίσεις που στο φάρμακο Inavolisib έφτασαν το 63%. Ανεπιθύμητες ενέργειες, όχι πολύ διαφορετικές. Αυτό που αναμένεται είναι η αιματολογική τοξικότητα με δευτεροπενία, η βλενογονίτιδα περισσότερο στο σκέλος με το Inavolisib και η υπεργλυκαιμία όσο αναμένεται, καθώς και οι διάρειες. Τι κάνουμε όμως αυτές τις ασθενείς που δεν έχουν PI3CA μεταλλάξεις? Αυτό που ξέρουμε, τα δεδομένα από τα CDK4/6 μαζί με Fulvestrant φαίνονται εδώ και από τα 3 αυτά φάρμακα με όφελος στο PFS και στα 3 φάρμακα, και κάποια από αυτά μας έδωσαν και όφελος στη συνολική επιβίωση. Με βάση λοιπόν τα αποτελέσματα, ξαναγυρνάμε στην ασθενή μας, με βάση τα αποτελέσματα της μελέτης Paloma 2, η ασθενής ετέθησε θεραπεία πρώτης γραμμής με αναστολέα αρωματάσης και CDK4/6, όπου έλαβε από τον Φεβρουάριο του 2022 μέχρι και τον Γενάρη του 2025. Η μελέτη Paloma τυχιοποίησε ασθενείς να λάβουν λετροζόλη μαζί με Palbociclib, είτε λετροζόλη μόνο, και βλέπουμε τα αποτελέσματα, το όφελος στο PFS από την χορήγηση του Palbociclib μαζί με τη λετροζόλη.
Τον Ιανουάριο του 2025, στα πλαίσια τακτικού επανελέγχου, εντοπίστηκαν δευτεροπαθείς ηπατικές εντοπίσεις. Στα πλαίσια ελέγχου, ώστε να αιτιολογήσουμε την αντίσταση στην ενδοκρινική θεραπεία, εστάλει έλεγχος για ESR1. Ο έλεγχος ανεβρέθη θετικός και λίγο παρακάτω θα σας πω πώς συνεχίσαμε με την ασθενή. Πριν φτάσουμε εκεί, είναι μια βασική ερώτηση που πρέπει να θέτουμε. Μπορούμε να παρέμβουμε σε αυτή την αντίσταση στην ενδοκρινική θεραπεία? Μία πάρα πολύ ενδιαφέρουσα μελέτη academic ήταν η μελέτη Πάντα 1. Στη μελέτη αυτή, αυτό που κάναμε ήταν οι ασθενείς που ελάμβαναν πρώτη γραμμή με αναστολέα αρωματάσεις με παλμπόσικλιπ, κάθε 2 μήνες ελέγχαμε για ESR1 μεταλλάξεις, χωρίς όμως να υπάρχει κάποια απεικονιστική επιδείνωση στην ασθενή. Όταν βρισκόταν θετικό το ESR1, αυτό που κάνουν ήταν να τυχιοποιηθούν οι ασθενείς και είτε να παραμείνουν στον αναστολέα αρωματάσεις με παλμπόσικλιπ, είτε να αλλάξουν και να λάβουν fulvestrant μαζί με παλμπόσικλιπ. Εδώ έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί βλέπουμε ότι χωρίς απεικονιστική επιδείνωση, το median PFS για τις ασθενείς που άλλαζαν σε fulvestrant ήταν 12 μήνες, έναντι περίπου 6 μήνες για τις ασθενείς που συνέχιζαν να λαμβάνουν αναστολέα αρωματάσεις με το CDK4/6. Και εδώ έρχεται η μελέτη Serena, η οποία αυτή ήταν registry μελέτη, δεν ήταν academic όπως ήταν η προηγούμενη, στην οποία οι ασθενείς που ελάμβαναν τουλάχιστον 6 μήνες αναστολέα αρωματάσεις με CDK4/6, κάθε 2 με 3 μήνες ελέγχαμε για ESR1 μεταλλάξεις. Ελέγχοντας τις ESR1 μεταλλάξεις, εδώ αυτό που πρέπει να πούμε, πάλι δεν υπήρχε απεικονιστική επιδείνωση. Και αυτό που πρέπει να πούμε, που είναι πολύ σημαντικό, είναι κοιτώντας για ESR1 μεταλλάξεις, περίπου οι μισές ασθενείς είχαν ήδη από το πρώτο τεστ εμφανίσει μετάλλαξη στο ESR1. Οι επόμενες 40 περίπου, το 40% εμφάνισε μετά από 2 με 5 τεστ και ένα 10% εμφάνισε παραπάνω από 5 τεστ. Έτσι, από 5 δοκιμασίες για ESR1 μετάλλαξη. Έτσι, αυτές οι ασθενείς τυχιοποιήθηκαν να λάβουν καμίζεστραντ με CDK4/6 ή να συνεχίσουν τον αναστολέα αρωματάσεις, και εδώ δεν υπήρχε απεικονιστική επιδείνωση. Και βλέπουμε εδώ, που είναι πολύ ενδιαφέρον, το όφελος με ένα hazard ratio 0,44 από την χορήγηση του καμίζεστραντ μαζί με αναστολέα αρωματάσεις, και δεν έχουν αλλάξει κατευθυντήριες οδηγίες, αλλά θα είχε ενδιαφέρον να δούμε εάν κάναν απεικονιστική επιδείνωση προσθέτοντας το καμίζεστραντ, αν θα διατηρείται αυτό το όφελος στο PFS. Κοιτώντας πάλι τις κατευθυντήριες οδηγίες, κάποια στιγμή είτε ορμονοβαίσθητες είτε αντίσταση στην ορμονική θεραπεία, αυτές οι ασθενείς θα υποτροπιάσουν. Από εδώ και πέρα, όλες μας οι θεραπευτικές επιλογές που έχουμε θα πρέπει να ξεκινάνε από βιοδείκτες που θα πρέπει να μελετώνται στην υποτροπή. Μία από τις μεταλλάξεις αυτές είναι η PI3CA μετάλλαξη, η μετάλλαξη ESR1 όπου έχουμε το φάρμακο Elacestrant, η μπράκα μεταλλάξη όπου τα είπαμε με τους PARP αναστολής, και αν δεν υπάρχουν μπορούμε να έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε την ενδοκρινική θεραπεία, να προσθέσουμε ευερόλυμους με εξαμεστάνη, να ξαναβάλουμε CDK4/6, γιατί υπάρχουν μελέτες για το rechallenge με CDK4/6, αλλά το πιο σημαντικό που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι θα πρέπει όλες μας οι θεραπευτικές επιλογές να καθοδηγούνται βάσει των διοδικτών. Περνώντας τώρα λοιπόν στις ασθενείς με ESR1 μετάλλαξη, το Elacestrant με τη μελέτη Emerald, η οποία τυχιοποίησε ασθενείς που είχαν υποτροπιάσει μετά από 1 ή 2 γραμμές ενδοκρινικής θεραπείας, και σε μία τουλάχιστον από αυτές είχαν λάβει CDK4/6. Τυχιοποιήθηκαν οι ασθενείς να λάβουν Elacestrant versus το standard of care σε εκείνη τη φάση, και τα πρωτεύοντα καταληκτικά σημεία ήταν το PFS σε όλο τον πληθυσμό, καθώς επίσης και σε αυτές που έφεραν ESR1 μετάλλαξη. Εδώ βλέπουμε όφελος στη μελέτη Emerald και στο συνολικό πληθυσμό, αλλά το φάρμακο έχει πάρει έκκληση για αυτές τις ασθενείς που είναι ESR1 μεταλλαγμένες, και βλέπουμε και εδώ και ένα trend όσον αφορά τη συνολική επιβίωση για αυτές τις ασθενείς που είναι ESR1 μεταλλαγμένες. Ένα πολύ σημαντικό στοιχείο για τις ασθενείς που πάνε καλά με Elacestrant είναι τελικά ποιες είναι αυτές που δεν υποτροπιάζουν στους 6 πρώτους μήνες. Όσο πιο πολύ η ασθενής έχει εκτεθεί σε CDK4/6, όσο μεγαλύτερο διάστημα έχει εκτεθεί, τόσο μεγαλύτερο είναι και το όφελος από τη χορήγηση του Elacestrant. Βλέπουμε εδώ ότι αυτές που είχαν πάρει τουλάχιστον 12 μήνες CDK4/6, το median PFS ήταν γύρω στους 8,5 μήνες με το Elacestrant, έναντι σχεδόν 2 μηνών για το σκέλος του Standard of Care.
Μία άλλη πολύ ενδιαφέρουσα μελέτη και πολύ περίεργη ήταν η μελέτη EMBER-3. Στη μελέτη EMBER-3, αρχικά όταν ξεκίνησε η μελέτη, δοκιμάσαμε το Ilmunestant, ένα άλλο SERD, έναντι της standard of care θεραπείας. Όμως, κατά τη διάρκεια της μελέτης, έλαβε έγκριση το Elacestrant και κάνουν ένα amendment και προσθέτουν δεύτερο πειραματικό σκέλος με την προσθήκη στο Ilmunestant του Abemaciclib. Και τελικά η μελέτη, αυτό που μελετήθηκε ήταν τα δύο πειραματικά σκέλη, το Α και το Σ, το οποίο είναι και πολύ περίεργο βέβαια. Όμως, κοιτώντας τα αποτελέσματα από τη μελέτη EMBER, αυτό που είδαμε ότι το Ilmunestant σε σχέση με το Standard of Care στο σύνολο του πληθυσμού δεν είχε κάποια επίδραση στο PFS, όμως είχε επίδραση στις CSR1 μεταλλαγμένες ασθενείς, 5,5 μήνες στο PFS με το Ilmunestant έναντι σχεδόν 4 μήνες για το Standard of Care εκείνη τη φάση. Κοιτώντας τα αποτελέσματα από το amendment που συγκρίθηκαν τα δύο πειραματικά σκέλη μεταξύ τους, φαίνεται ότι προσθέτοντας στο Ilmunestant το CDK4/6 Abemaciclib, βλέπουμε ότι έχουμε ένα median PFS 9,5 περίπου μήνες έναντι της μονοθεραπείας με Ilmunestant που ήταν 5,5 μήνες. Έτσι, αυτό που μπορούμε να πούμε, κοιτώντας όλες τις μελέτες, τις οποίες δεν τις έχω αναφέρει, ότι υπάρχει ένα ταβάνι στο οποίο το όφελος από το PFS είναι περίπου 6 μήνες. Η μελέτη EMBER με την προσθήκη targeted θεραπείας μαζί με τα SERD, βλέπουμε ότι αυξάνει λίγο περισσότερο το όφελος που έχουμε για τις ασθενείς αυτές. Μια άλλη ενδιαφέρουσα μελέτη είναι πάλι με SERDs, είναι η μελέτη EVERA, στην οποία πάλι οι ασθενείς στοιχειοποιήθηκαν να λάβουν G-Registrant με everolimus έναντι του everolimus μονοθεραπεία και είδαμε εδώ πέρα όφελος στο PFS τόσο για τις CSR1 μεταλλαγμένες ασθενείς, όσο και για το σύνολο του πληθυσμού. Υπάρχει και ένα trend όσον αφορά τη συνολική επιβίωση σε αυτή τη μελέτη, κυρίως αυτές που είναι οι SR1 μεταλλαγμένες. Βλέπουμε εδώ ότι όσον αφορά το προφίλ ασφαλείας δεν έχουμε μεγάλες διαφορές και ο λόγος που προσέθεσα αυτές τις μελέτες ήταν γιατί βλέπουμε από τις δύο μεγάλες μελέτες, την Emerald που είναι το Elacestrant και την EMBER που ήταν η μονοθεραπεία με Ilmunestant, ότι περίπου 60% των ασθενών το χάνουμε γιατί υποτροπιάζουν τους πρώτους 6 μήνες. Προσθέτοντας όμως στοχευμένα φάρμακα, όπως είναι η μελέτη EMBER-3 που προσθέσαμε το Abemaciclib και η μελέτη EVERA που προσθέσαμε στο everolimus, προσθέθηκε το G-Registrant, βλέπουμε ότι οι μισές σας είναι το 30% υποτροπιάζουν στους 6 μήνες, οπότε ίσως έχουμε μεγαλύτερο όφελος εάν στους SERDs προσθέτουμε και στοχευμένες θεραπείες. Γυρνώντας πάλι πίσω στην ασθενή μας, η ασθενής λόγω του ότι είχε θετικό ESR1, τέθησε θεραπεία με Elacestrant, την οποία λαμβάνει μέχρι και σήμερα. Παρ' όλα αυτά, σε αυτό το σημείο δεν το έχω συμπεριλάβει. Θα σας πω ότι η ασθενής έχει αρχίσει και αυξάνει λίγο τους δείκτες σιγά-σιγά. Περιμένουμε τις απεικονιστικές εξετάσεις που έχει κάνει και η ερώτηση μετά τίθεται τι θα γίνει αν αυτή η ασθενής υποτροπιάσει, γιατί το όφελος που έχει πάρει είναι περίπου στους 11 μήνες, τι γίνεται από εκεί και πέρα. Ενδιαφέρον παρουσιάζει βέβαια ότι οι ασθενείς αυτές μπορεί να χρειαστεί να περάσουν ή μπορεί να μην μπορούν να πάρουν κάποια άλλη γραμμή ενδοκρινικής θεραπείας, οπότε περνάμε σε πιο κυταροτοξικά φάρμακα και φυσικά δεν πρέπει να ξεχνάμε τα νεότερα ADCs, χωρίς να έχουν λάβει προηγουμένως χημειοθεραπεία. Έχουμε το Trastuzumab deruxtecan και σε αυτές που πριν έχουν λάβει κάποιο είδους χημειοθεραπεία είναι οι HER2-low που λαμβάνουν Trastuzumab deruxtecan, είτε το Sacituzumab govitecan και το Topotecan deruxtecan. Πάρα πολύ συνοπτικά θα τα πω αυτά, γιατί πραγματικά δεν υπάρχουν και απαντήσεις πάνω σε αυτό. Βλέπουμε εδώ τη μελέτη Destiny Breast 4. Ήταν οι ασθενείς που είχαν λάβει 1 με 2 γραμμές χημειοθεραπείας πριν τυχιοποιήθηκαν να λάβουν Trastuzumab deruxtecan έναντι της κλασικής χημειοθεραπείας και βλέπουμε εδώ όσον αφορά τις ορμονοθετικές ασθενείς βλέπουμε ένα όφελος στο PFS όπως και στο σύνολο του πληθυσμού και η συνολική επιβίωση βλέπουμε εδώ ότι έχουμε ένα όφελος 24 μήνες στο Trastuzumab deruxtecan έναντι 17 μήνες για την κλασική χημειοθεραπεία. Όσον αφορά τις ανεπιθύμητες ενέργειες, τα νεότερα αυτά φάρμακα έχουν και νεότερες ανεπιθύμητες ενέργειες με σημαντικότερη την πνευμονίτιδα για αυτές τις ασθενείς, το οποίο όμως πλέον ξέρουμε και να τη διαχειριζόμαστε και να την βρίσκουμε αρκετά νωρίς, γιατί είμαστε πιο alert οι ογκολόγοι πλέον. Και περνάω κιόλας και στην επόμενη μελέτη, η Destiny 6, στην οποία ουσιαστικά το ερώτημα ήταν τι γίνεται με τις HER2 ultra low και τι γίνεται όταν αυτές οι ασθενείς δεν έχουν λάβει πριν χημειοθεραπεία.
Σε αυτές που ήταν chemotherapy naive, τυχιοποιήθηκαν οι ασθενείς να λάβουν τα στρούζουμαμπ deruxtecan έναντι της κλασικής χημειοθεραπείας. Έχουμε ένα median duration of follow-up γύρω στους 18 μήνες και παρόλα αυτά βλέπουμε ότι στις HER2-low τόσο το PFS που έχει 5 μήνες διαφορά και ένα trend όσον αφορά τη συνολική επιβίωση για τις HER2-low και το ίδιο βλέπουμε γύρω στους 5 μήνες όφελος για τις HER2 ultra-low και βλέπουμε και στη συνολική επιβίωση με ένα hazard ratio 0,75. Το άλλο ADC, το sacituzumab govitecan, στην μελέτη TROPICS 2, η οποία έχει δοθεί το sacituzumab govitecan μετά από χημειοθεραπεία βέβαια, που έδειξε στατιστικό όφελος τόσο στο PFS όσο και στη συνολική επιβίωση σε σχέση με τα κλασικά κυταροτοξικά φάρμακα. Και έχουμε και τη μελέτη TROPION, που επίσης πριν είχαν λάβει χημειοθεραπεία οι ασθενείς με το datopotamab deruxtecan έναντι κλασικής χημειοθεραπείας και βλέπουμε και εδώ ένα όφελος στο PFS γύρω στους 7 μήνες έναντι 5 μήνες στην κλασική χημειοθεραπεία. Τρέχουν μελέτες με το sacituzumab govitecan χωρίς να έχουν πριν λάβει οι ασθενείς χημειοθεραπεία. Υπάρχει μελέτη που τρέχει sacituzumab tirumotecan για αυτές τις ασθενείς. Αναμένουμε και τα αποτελέσματα για όλα αυτά. Συμπερασματικά και σκεφτόμενοι την ασθενή, η εξατομικευμένη προσέγγιση πλέον είναι αυτό που πρέπει να γίνεται για όλες τις ασθενείς που είναι ορμονοευαίσθητες HER2 αρνητικές. Το πιο σημαντικό σημείο σε όλο αυτό που συζητάμε είναι ότι θα πρέπει να γίνεται testing. Θα πρέπει οι ασθενείς να γνωρίζουμε και να καθοδηγείται η θεραπευτική μας επιλογή βάσει των διοδικτών και τα δεδομένα που έχουμε μέχρι στιγμής. Όσον αφορά την δεύτερη γραμμή θεραπείας, υπάρχουν διαδοχικές ενδοκρινικές είτε μονοθεραπείες είτε συνδυαστικές θεραπείες, μέχρι να εξαντληθούν οι θεραπείες που έχουμε στη φαρέτρα μας και βασίζονται στην ορμονική θεραπεία. Τα δεδομένα των μελετών μας λένε ότι θα πρέπει το μεγαλύτερο όφελος στο PFS επιτυγχάνεται στις υποομάδες των ασθενών με στοχεύσιμους διοδείκτες. Ως εκ τούτου προτείνεται ένας αλγόριθμος θεραπείας με γνώμονα τους διοδείκτες για να διασφαλιστεί η βέλτιστη επιλογή θεραπείας για τις ασθενείς αυτές. Θα πρέπει πάντοτε να μην ξεχνάμε ότι η εξισορρόπηση της αποτελεσματικότητας, της τοξικότητας και πολλές φορές της προτιμήσεως του ασθενούς να είναι ένα βασικό βήμα για τη διαδικασία της επιλογής της θεραπευτικής μας προσέγγισης για την εκάστοτε ασθενή. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Καπαρέλου. Πραγματικά ήταν όχι πλήρης απλά, χυμαρώδης η παρουσίαση. Εγώ δεν ξέρω να κρίνω όλα τα άλλα, γιατί δεν δίνω θεραπεία. Εκείνο που πρέπει να πω, αφού τέθηκε το ζήτημα των ADCs και της Destiny 4 και 6, από τη μεριά μου να πω ότι δεν ξέρω κατά πόσο είναι σωστό αυτό που κάνουμε με το χαρακτηρισμό του καρκινώματος ως ultra low, γιατί διαφέρει εξαιρετικά ποσοτικά το ζήτημα. Ultra low θα το πω όταν δω και 3 μεμβράνες ατελείς. Ultra low θα το πω και όταν δω πολύ περισσότερες μεμβράνες που θα είναι όμως λιγότερο του 10% των νεοπλασματικών κυτάρων. Δεν ξέρω πόση σημασία έχει αυτό για την αποδοτικότητα των φαρμάκων και των θεραπείων αυτών. Αλλά θεωρώ ότι δεν είμαστε ακόμη, παρότι προσπαθούμε και υπάρχει και μεγάλη συμφωνία και μεταξύ μας και όλα αυτά και όλες οι τεχνικές δεν είναι ίδιες και όλα τα εργαστήρια δεν είναι το ίδιο καλυμπραρισμένα και τα μηχανήματα και τα αντισώματα και πολλά πράγματα. Πάντως, πραγματικά περιμένω να δω μήπως και αυτές που είναι 0 ανταποκρίνονται κάπως σε τέτοιου είδους θεραπείες, γιατί δεν είναι σωστά ποσοτικοποιημένο το θέμα. Απόλυτα σωστό, και θεωρώ βέβαια ότι κοιτώντας την μελέτη και ξεχωρίζοντας τις ultra low, ας πούμε όπως ονομάζονται στη μελέτη, δεν έχει σημασία, βλέπουμε ότι και πάλι κρατάει το όφελος από τη χορήγηση του φαρμάκου. Οπότε ας μην είμαστε τόσο αυστηροί στο πώς είναι, και όσον αφορά την αλληλούχηση των ADCs, τελικά είναι πάρα πολύ μεγάλες κουβέντες αυτές και νομίζω ότι τρέχουν και μελέτες γι' αυτό, που ας πούμε ότι θα ήταν ένα διαγνωστικό πρόβλημα για τις ultra low, ή θεραπευτικό μάλλον, όχι διαγνωστικό, θεραπευτικό πρόβλημα. Αλλά νομίζω ότι τελικά, κοιτώντας τη μελέτη πραγματικά, δεν είναι τόσο πολύ άμα χάσουμε και 3 μεμβράνες και χαρακτηριστεί από το εκάστοτε εργαστήριο. Ίσως δεν είναι και ο σωστός τρόπος
η ανοσοϊστοχημία. Σωστά. Για την εκτίμηση του ultra-low. Σωστά. Μήπως πρέπει να γίνει με PCR, με κάποιον άλλο τρόπο που να είναι λίγο πιο ποσοτικός, αν θέλετε, αντικειμενικά ποσοτικός. Σωστά. Anyway. Θα συμφωνήσω μαζί σας απόλυτα. Έτσι, εγώ αισθάνομαι ότι δεν έχω πιστεί για την έννοια του ultra-low, έτσι, παρά ότι η μελέτη δείχνει ότι υπάρχει κάποια διαφορά. Δεν έχω πιστεί για την σημασία και του κατά πόσο υπάρχει και τι είναι αυτό το οποίο χαρακτηρίζουμε ultra-low. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Θα είναι πολύ έχουμε δρόμο, γιατί ίσως είναι και λίγο φιλοσοφικό το θέμα. Εγώ να συγχαρώ την κυρία Καπαρέλου, έτσι, και να τη συγχαρώ για τον εξής εξαιρετική ομιλία, αλλά να σας συγχαρώ, κυρία Καπαρέλου, γιατί αναδείξατε σε αυτή τη διαφάνεια την διαφορά των ασθενών με τις πρώιμες υποτροπές στην πρώτη πενταετία και μετά την πενταετία. Έτσι, πραγματικά πρέπει να το καταλάβουμε, και θα σκεφτόμουν ότι την ώρα που μιλούσατε, αν είχαμε τη δυνατότητα να κάνουμε cell tumor DNA όπως την άδειξε ο Γιώργος Γιαννουλάκης στην αρχή, πιθανόν να βλέπαμε την υποτροπή της γυναίκας στο DNA της πολύ νωρίτερα. Πιθανόν να μην είχε την SR1 ακόμα, να την έβγαζε αργότερα. Και νομίζω ότι εκεί είναι που παντρεύονται πια οι μεθοδολογίες και ο τρόπος με τον οποίο πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε λίγο περισσότερο βιολογικά και περισσότερο τη φυσική ιστορία της νόσου, ιδιαίτερα στον καρκίνο του μαστού, και θα έλεγα και στον καρκίνο του, αλλά σε όλους τους καρκίνους, αλλά σε αυτούς που έχουμε δείξει. Όχι, εγώ δεν έχω άλλη παρατήρηση να κάνω. Νομίζω να προχωρήσουμε στην επόμενη. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, και προχωράμε στην τρίτη παρουσίαση, ασθενής με μεταλλάξεις στην πύχη κοινάση, από την κυρία Ανδρεκοπούλου, που είναι ειδικευμένη παθολογικής ογκολογίας στο Αλεξάνδρα. Κυρία Ανδρεκοπούλου. Καλημέρα και από μένα. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω την Οργανωτική Επιτροπή και ιδιαίτερα τον κύριο Ξεπαπαδάκη για την πολύ τιμητική πρόσκληση. Και μαζί θα μιλήσουμε για ένα ενδιαφέρον περιστατικό ασθενούς με ποιεθρική μετάλλαξη και θα συζητήσουμε λιγάκι τι κάνουμε σε αυτό τον πληθυσμό των ασθενών. Δεν έχω κάποια σύγκρουση συμφερόντων. Η ασθενής μας είναι μια ασθενής 58 ετών, μετεμεινοπαυσιακή, χωρίς συνοσυρότητες, που είχε θετικό οικογενειακό ιστορικό. Η μητέρα της είχε διαγνωστεί με καρκίνο μαστού σε ηλικία 45 ετών και η διάγνωση ξεκινάει τον 8ο του 2018, που ψηλαφάει η ασθενής μας ένα μόρφωμα στον αριστερό μαστό. Υποβάλλεται σε μαγνητική μαστών, που αναδεικνύει μια αλλίωση στην 6η ώρα του αριστερού μαστού μέγιστης διαμέτρου 2,5 εκατοστά, ενώ ο λοιπός απεικονιστικός έλεγχος με αξονικές δεν αναδεικνύουν απομακρυσμένες μεταστάσεις. Έτσι λοιπόν, αφού υπευλήθη πρώτα σε κορμπάιψη, ακολούθως υποβάλλεται σε αριστερή μαστεκτομή και λεμφαδενικό καθαρισμό τον 10ο του 2018, που αναδεικνύει ένα πορογενές δυθυτικό καρκίνωμα με ειδικού τύπου grade 2 σταδίου TAF2-1 ή αρθετικό PR αρνητικό, HER2 αρνητικό με 1 και 6,7 στο 35%. Πρόκειται δηλαδή για ένα luminal B καρκίνο μαστού. Ακολούθως λαμβάνει την επικουρική χημειοθεραπεία με 4 κύκλους ανθρακυκλίνης με πυρούμπισιν και εντοξάν, ακολουθούμενος από 4 κύκλους ταξάνης, από το 12ο του 2018 μέχρι το Μάιο του 2019, και ακολούθως υποβάλλεται σε επικουρικά ακτινοθεραπεία και ακολούθως ορμονοθεραπεία με λετροζόλη, την οποία ελάμβανε μέχρι το 2023. Βλέπουμε το διάγραμμα με τις θεραπείες τις οποίες έλαβε η ασθενής μας, αρχικά το χειρουργείο, μετά επικουρική χημειοθεραπεία, επικουρικά ακτινοθεραπεία και ακολούθως την επικουρική ορμονοθεραπεία. Τον 11ο του 2023, και ενώ βρίσκεται υπό ορμονοθεραπεία με λετροζόλη, η ασθενής μας παρουσιάζει τοπική υποτροπή με ένα ογκίδιο στον αριστερό μαστό, το οποίο αφαιρείται χειρουργικά και βλέπουμε την ιστολογική. Πρόκειται για μια τοπική υποτροπή του ίδιου καρκίνου, ή αρθετικό, PR αρνητικό, HER2-1 HER2 αρνητικό με 1 και 6,7 στο 40%. Ενώ ο απεικονιστικός έλεγχος με αξονικές δείχνει πολλαπλές πνευμονικές δευτεροπαθείς εντοπίσεις, έως 1,5 εκατοστό. Βλέπουμε και τις αντίστοιχες εικόνες, αμφωτερόπλευρα στους πνεύμονες.
Εάν αυτή η ασθενής είχε κάνει την υποτροπή τη σήμερον ημέρα, θα της κάναμε κάποιο έλεγχο για μεταλλάξεις. Όπως θα δούμε στη συνέχεια, θα έπρεπε να κάνουμε από την αρχή έλεγχο για μεταλλάξεις, όπως συζητήσαμε προηγουμένως και συζήτησε και η κυρία Καπαρέλου. Ωστόσο, το 2023, το standard of care για την πρώτη γραμμή θεραπείας είναι ο συνδυασμός του CDK4/6 αναστολέα μαζί με ορμονική θεραπεία. Οπότε και η ασθενής μας ξεκινάει τον Ιανουάριο του 2024 πρώτης γραμμής θεραπεία με το CDK4/6 αναστολέα Abemaciclib μαζί με Fulvestrant, το οποίο λαμβάνει πρότινος μέχρι τον 8ο του 2025. Με καλύτερη ανταπόκριση, μερική ανταπόκριση της νόσου, όπως βλέπουμε με τις πνευμονικές δευτεροπαθείς να ανταποκρίνονται από το πάνω μέρος της εικόνας μέχρι το κάτω, η ασθενής μας ανταποκρίνεται στη θεραπεία με το CDK4/6 αναστολέα. Τον Ιούλιο του 2025 όμως, προσφάτως, η ασθενής μας παρουσιάζει υποτροπή με νέες δευτεροπαθείς υπατικές εντοπίσεις, οπότε σε αυτό το σημείο στέλνουμε έλεγχο για μεταλλάξεις, έλεγχο για ESR1 μετάλλαξη στο αίμα που ήταν αρνητικός και στο λογικό παρασκεύασμα της τοπικής υποτροπής, δηλαδή που ελήφθη το 2023, στείλαμε έλεγχο για παρουσία PI3K μετάλλαξης, που όπως βλέπουμε ήταν θετικός με παρουσία μετάλλαξη στο εξώνιο 9 του γονιδίου PI3K. Οπότε και η ασθενής μας από το 10ο του 2025 τίθεται σε δεύτερης γραμμής θεραπεία με τον PI3K αναστολέα Alpelisib, 300 mg την ημέρα, μαζί με ορμονική θεραπεία με Fulvestrant. Με κάποιες από τις αναμενόμενες παρενέργειες του φαρμάκου, με υπεργλυκαιμία grade 2, με στοματίτιδα grade 1, με διαρροική συνδρομή grade 1, που μας οδήγησαν στο να μειώσουμε τη δόση κατά ένα δοσολογικό επίπεδο στα 250 mg την ημέρα. Η ασθενής μας δεν έχει υποβληθεί σε καινούριο απεικονιστικό έλεγχο για να δούμε την ανταπόκριση. Σε αυτό το σημείο, σε καινούριο απεικονιστικό έλεγχο, πρόκειται να υποβληθεί τον Ιανουάριο, οπότε και θα δούμε και την ανταπόκρισή της στη θεραπεία. Λίγα λόγια για τις ασθενείς με PI3K μεταλλάξεις. Γνωρίζουμε ότι στον ορμονευαίσθητο καρκίνο μαστού ένα ποσοστό των ασθενών περίπου στο 35 με 40% θα εμφανίσουν PI3K μεταλλάξεις. Ένα ποσοστό 4% περίπου θα εμφανίσουν μεταλλάξεις στο ACT και ένα ποσοστό περίπου στο 3% θα εμφανίσουν μεταλλάξεις στο PTEN. Το ποσοστό αυτό μειώνεται αν μιλάμε για HER2 θετικό καρκίνο μαστού που βλέπουμε ότι είναι στο 23 με 30% και σε πολύ μικρότερο ποσοστό στον τριπλά αρνητικό καρκίνο του μαστού. Γνωρίζουμε ότι οι μεταλλάξεις στο PI3K έχουν και προγνωστικό χαρακτήρα, καθώς ξέρουμε ότι οι ασθενείς οι οποίες έχουν ορμονευαίσθητο καρκίνο μαστού και εμφανίζουν PI3K μετάλλαξη έχουν μια χειρότερη πρόγνωση, περίπου μια μέση συνολική επιβίωση λιγότερη, μειωμένη κατά 8 μήνες σε σχέση με τις ασθενείς που δεν φέρουν PI3K μεταλλάξεις. Και επίσης γνωρίζουμε ότι έχουν και προβλεπτικό χαρακτήρα, καθώς μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε θεραπευτικά, να τις στοχεύσουμε με τις καινούργιες θεραπείες του PI3K αναστολής. Πού πρέπει να κάνουμε τον έλεγχο? Μπορούμε να τον κάνουμε τόσο σε παλαιό ιστολογικό παρασκεύασμα, όσο και από τη μεταστατική αιστεία, καθώς έχει φανεί από τις μελέτες ότι υπάρχει concordance μεταξύ των δύο αιστειών, και της πρωτοπαθούς και των μεταστατικών, καθώς η PI3K μεταλλάξεις είναι ένα πρώιμο event στην εξέλιξη των ασθενών, εν αντιθέσει με τις ESR1 μεταλλάξεις που συμβαίνουν επίκτητα, οπότε είναι με μια σχετική ασφάλεια μπορούμε να ελέγξουμε για PI3K μεταλλάξεις και στις δύο αιστείες. Και ποια είναι η μέθοδος που πρέπει να προτιμήσουμε? Το gold standard είναι να ελέγξουμε για PI3K μεταλλάξεις με NGS, καθώς γνωρίζουμε ότι με PCR μπορούμε να χάσουμε κάποιες μεταλλάξεις, κυρίως αναδιατάξεις ή ενθέσεις ή διαγραφές στο γονίδιο, οπότε το gold standard είναι με next generation sequencing, και όπου αυτό δεν είναι δυνατόν, τότε να κάνουμε έλεγχο με PCR. Αυτή είναι η εγκεκριμένη, πολύ αναστολής του PI3K είναι σε μελέτες. Δύο είναι οι εγκεκριμένοι αναστολής, το Alpelisib που είναι ένας αναστολέας του PI3K και το Inavolisib που έχει διπλό ρόλο και αναστέλει το PI3K και οδηγεί την πρωτεΐνη σε αποδόμηση, είναι και degrader δηλαδή της πρωτεΐνης. Και ένας pan-PI3K αναστολέας, το Gedatolisib, δεν έχει λάβει ακόμα έγκριση, είναι όμως σε μελέτη φάσης 3. Είναι ένας αναστολέας pan-PI3K, δηλαδή που αναστέλει όλο το σηματοδοτικό μονοπάτι, αναστέλει και το PI3K και το ACT και το PTEN.
Βλέπουμε τους 3 εγκεκριμένους αναστολής και τις ενδείξεις τους. Το Alpelisib, που είναι ένας PI3K αναστολέας που έχει λάβει έγκριση για την PI3K μεταλλαγμένες ασθενείς με ορμονευαίσθητο μεταστατικό καρκίνο μαστού στη δεύτερη γραμμή θεραπείας με βάση τα θετικά αποτελέσματα της μελέτης SOLAR-1. Το Inavolisib, που είναι ένας PI3K αναστολέας που έχει λάβει έγκριση στην πρώτη γραμμή θεραπείας σε συνδυασμό με CDK4/6 αναστολέα με βάση τα θετικά αποτελέσματα της μελέτης SINAVO 120. Και το Capivasertib, που έχει λάβει έγκριση για ασθενείς που φέρουν μεταλλάξεις είτε PI3K, είτε ACT, είτε PTEN, καθώς αναστέλει όλο το σηματοδοτικό μονοπάτι, είτε στην πρώτη είτε στη δεύτερη γραμμή θεραπείας με βάση τα θετικά αποτελέσματα της μελέτης Capitello 291. Η μελέτη SOLAR-1 είναι η εγκριτική μελέτη του φαρμάκου Alpelisib. Είναι μια μελέτη η οποία συμπεριέλαβε ασθενείς με ορμονοευαίσθητο HER2 μεταστατικό καρκίνο μαστού με PI3K μεταλλάξεις, που είχαν παρουσιάσει υποτροπή είτε κατά τη διάρκεια είτε μετά το τέλος της ορμονικής θεραπείας που ελάμβαναν για μεταστατική νόσο. Εδώ μιλάμε για δεύτερης γραμμής θεραπεία. Περίπου το 54% των ασθενών είχαν λάβει προηγουμένως μία γραμμή θεραπείας, ενώ το 45% των ασθενών είχαν λάβει 2 γραμμές θεραπείας, ενώ μόνο ένα πολύ μικρό ποσοστό των ασθενών είχαν λάβει προηγουμένως CDK4/6 αναστολέα, ήταν πριν την έγκριση των CDK4/6 αναστολέων. Μία θετική μελέτη ως προς το διάστημα ελεύθερου υποτροπής της νόσου με ένα hazard ratio στο 0,65, ωστόσο στη συνολική επιβίωση δεν έδειξε στατιστικά σημαντικό όφελος ως προς την συνολική επιβίωση, μόνο ένα αριθμητικό όφελος στους 8 μήνες. Και με βάση αυτή τη μελέτη το φάρμακο έλαβε έγκριση από τον FDA ήδη από το 2019 για τη δεύτερη γραμμή θεραπείας. Προχωράμε όμως στην πρώτη γραμμή θεραπείας. Οι PI3K αναστολής έχουν λάβει πλέον έγκριση ήδη από την πρώτη γραμμή θεραπείας με τη μελέτη SINAVO 120, που είναι μια μελέτη φάσης 3 που συμπεριέλαβε ασθενείς με ορμονευαίσθητο HER2 μεταστατικό καρκίνο μαστού και PI3K μετάλλαξη που δεν είχαν λάβει προηγουμένως θεραπεία για τη μεταστατική νόσο, είχαν παρουσιάσει υποτροπή είτε κατά τη διάρκεια είτε εντός 12 μηνών από το πέρας της επικουρικής ενδοκρινικής θεραπείας. Άρα αυτοί οι ασθενείς δεν είχαν λάβει CDK4/6 αναστολέα και τυχεοποιήθηκαν 1/1 να λάβουν είτε τριπλέτα με συνδυασμό του PI3K αναστολέα Inavolisib μαζί με CDK4/6 αναστολέα Palbociclib και Fulvestrant, είτε το συνδυασμό Palbociclib με Fulvestrant μόνο χωρίς τον PI3K αναστολέα. Και αυτή η μελέτη, με βάση και τα updated αποτελέσματα που ανακοινώθηκαν στο ASCO του 2025, φάνηκε πως έδειξε όφελος από την τριπλέτα τόσο προς το διάστημα ελεύθερου υποτροπής της νόσου με ένα όφελος στους 10 μήνες, όσο και ως προς τη συνολική επιβίωση, με 7 μήνες μεγαλύτερη μέση συνολική επιβίωση στους ασθενείς που έλαβαν τον PI3K αναστολέα. Θετικά αποτελέσματα όσον αφορά και τις ανταποκρίσεις, ένα ποσοστό ανταπόκρισης διπλάσιο στο σκέλος των ασθενών που έλαβαν Inavolisib και μία διπλάσια διάρκεια ανταπόκρισης στη θεραπεία. Αναμενόμενες οι παρενέργειες από τους PI3K αναστολής, 4 κυρίως οι παρενέργειες. Πρώτον, στοματίτιδα σε μεγάλο ποσοστό που αγγίζει το 60%, ευτυχώς σε ένα ποσοστό 6% grade 3 ή 4. Δεύτερον, υπεργλυκαιμία σε ένα ποσοστό 63%, ευτυχώς grade 3 μόνο στο 7% των ασθενών. Τρίτον, διάρρεια και τέταρτον, εξάνθημα, οι 4 κύριες παρενέργειες, τις οποίες πρέπει να μάθουμε να διαχειριζόμαστε από τη χρήση των PI3K αναστολέων. Και με βάση αυτά, το φάρμακο έχει λάβει έγκριση στην πρώτη γραμμή θεραπείας στις ασθενείς με ορμονοευαίσθητο HER2 καρκίνο μαστού που φέρουν PI3K μετάλλαξη και από τον FDA στο τέλος του 2024 και από τον EMA πλέον από τον Ιούλιο του 2025. Τι γίνεται με τις ασθενείς που δεν φέρουν PI3K μεταλλάξεις? Έχουμε κάποια ένδειξη για τη χρήση των PI3K αναστολέων στις ασθενείς αυτές. Και εδώ βλέπουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα μελέτη που μόλις ανακοινώθηκε στο ESMO του 2025, που συμπεριέλαβε ασθενείς με ορμονευαίσθητο HER2 καρκίνο μαστού που δεν έχουν PI3K μεταλλάξεις και είχαν παρουσιάσει πρόοδο νόσου στην πρώτη γραμμή θεραπείας με CDK4/6 αναστολέα. Είχαν λάβει προηγουμένως κάτω από 2 γραμμές θεραπείας για τη μεταστατική νόσο και αυτές οι ασθενείς που δεν έχουν PI3K μεταλλάξεις έλαβαν στην πρώτη γραμμή θεραπείας είτε τριπλέτα με έναν PI3K αναστολέα του Gentatolizumab σε συνδυασμό με CDK4/6 αναστολέα Palbociclib και Fulvestrant, είτε μόνο τον PI3K αναστολέα μαζί με Fulvestrant, είτε στο τρίτο σκέλος μονοθεραπεία με Fulvestrant. Αυτές οι ασθενείς μπορούσαν στο τρίτο σκέλος να κάνουν crossover στην υποτροπή τους στα άλλα 2 σκέλη. Το 85% των ασθενών είχε λάβει προηγουμένως μία
ενδοκρινική θεραπεία, ενώ όλες οι ασθενείς είχαν λάβει προηγουμένως CDK4/6 αναστολέα, είτε με palbociclib στο 40% των ασθενών, είτε με ribociclib στο 45%, είτε με abemaciclib στο 15% των ασθενών. Και φάνηκε πως τόσο από την τριπλέτα όσο και από τη διπλέτα οι ασθενείς είχαν όφελος ως προς το διάστημα ελεύθερου υποτροπής της νόσου, όσο και στη συνολική επιβίωση, αν και τα δεδομένα ακόμα είναι ανώριμα, φαίνεται πως υπάρχει ένα trend όφελος και στη συνολική επιβίωση στις ασθενείς αυτές που δεν έχουν PI3K μεταλλάξεις από τη χορήγηση του PI3K αναστολέα στην πρώτη γραμμή. Έτσι λοιπόν, πότε πρέπει να γίνεται ο έλεγχος για μεταλλάξεις στις ασθενείς με ορμονευαίσθητο μεταστατικό καρκίνο μαστού? Ήδη από την πρώτη γραμμή θεραπείας. Και εμείς, αν είχαμε αυτή την ασθενή τώρα μετά την έγκριση αυτών των φαρμάκων, έπρεπε να τις έχουμε κάνει έλεγχο από την πρώτη γραμμή θεραπείας. Καθώς βλέπουμε ότι στην πρώτη γραμμή θεραπείας, που η εγκεκριμένη θεραπεία είναι ο συνδυασμός CDK4/6 αναστολέα μαζί με ενδοκρινική θεραπεία, στις ασθενείς που έχουν PI3K μεταλλάξεις, έχουμε τη δυνατότητα να τους χορηγήσουμε inavolisib μαζί με palbociclib και fulvestrant. Ενώ, αν γίνει στη δεύτερη γραμμή ο έλεγχος, έχουμε τη δυνατότητα να τους χορηγήσουμε είτε συνδυασμό alpelisib μαζί με fulvestrant, είτε συνδυασμό με capivasertib και fulvestrant, αν μιλάμε για γυναίκες που έχουν είτε PI3K μετάλλαξη είτε κάποια άλλη μετάλλαξη στο σηματοδοτικό μονοπάτι του PI3K. Και με αυτά θα σας ευχαριστήσω πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Ανδρικοπούλου, πάρα πολύ ωραία. Σχόλια, ερωτήσεις? Ναι, παρακαλώ. Στο μικρόφωνο, ελάτε στο μικρόφωνο σας παρακαλώ. Δεν ακούγεστε καλά. Δανάη. Συγγνώμη. Ωραία παρουσίαση. Δεν σε αναγνώρισα εκεί με το φως. Εγώ σε όλες αυτές τις μελέτες έχω μία ερώτηση. Έχουμε κοιτάξει και τι ρόλο παίζει ένα πολύ ψηλό Ki-67 στις de novo μεταστατικές και πώς καθορίζει αυτό την απάντησή τους σε διπλέτα, τριπλέτα ορμονικής θεραπείας. Ας πούμε, το ίδιο θα συμπεριφερόμαστε σε μια γυναίκα που έχει de novo μεταστάσεις ή υποτροπή με μεταστατική νόσο και ένα Ki-67 90% έναντι μιας άλλης που έχει 20, 10 ή 40. Από subgroups, από το forest plot των μελετών, φαίνεται ότι έχουν όφελος ανεξαρτήτως του Ki-67. Νομίζω ότι κυρίως θα μας... Πόσες γυναίκες είναι με Ki-67, 80-90% σε αυτές τις μελέτες? Το ποσοστό, το ακριβές, δεν το θυμάμαι. Είναι πολύ λίγες. Να κάνω εγώ ένα σχόλιο. Ήταν ενδιαφέρουσα η μελέτη τελευταία που δείξατε, που στις αρρώστιες οι οποίες δεν ανιχνεύεται η μετάλλαξη πιατρικής. Το ότι δεν ανιχνεύεται δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει. Έτσι, και το λέω διότι και έχουμε δείξει και με την Εύη Τηλιανίδου πολλά χρόνια ότι μπορεί να μην υπάρχει η μετάλλαξη πιατρικής στο πλάσμα, αλλά υπάρχει στα κυκλοφορώντα κύτταρα. Έτσι, υπάρχει μια discordance μεταξύ, δεν είναι απόλυτη ταύτισης. Επομένως, το πιο πιθανό είναι ότι οι ασθενείς οι οποίοι ανταποκρίθηκαν και είχαν benefit, ας πούμε, από την θεραπεία, την experimental, ήταν οι ασθενείς οι οποίοι είχαν κύτταρα, κυκλοφορούνταν, που είχαν μετάλλαξη πιατρικής. Αυτό πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας, γιατί το αρνητικό του πλάσματος, διότι αυτό προβάλλεται σαν έλεγχος, αυτός είναι ο τρόπος για να ελέγξουμε εύκολα την παρουσία της πιατρικής νάσης, είναι στο πλάσμα, όταν δεν μπορούμε να έχουμε ιστό. Αν δεν υπάρχει και ο παλιός ιστός και αν δεν μπορούμε να έχουμε ιστό. Αυτό έτσι ας το βαστίξουμε λοιπόν, γιατί υπάρχουν ασθενείς οι οποίοι μπορούν να υποφεληθούν από αυτό το πράγμα. Και υπάρχει και το πρόγραμμα, αυτό το εθνικό πρόγραμμα του ΕΔΙΜΟΥ, οι οποίοι μπορούν σε εργαστήρια, παραδείγματος χάρη στο Πανεπιστήμιο, στη Λιανίδου, μπορεί κανένας να μελετήσει και να ψάξει να βρει και την πιατρική νάση στο πλάσμα και στα CTCs παράλληλα, και να έχει διπλή πληροφορία. Οκ. Συγχαρητήρια. Έτσι. Και φτάνοντας εδώ, να κλείσουμε. Θέλετε να κάνετε ένα σχόλιο εσείς, κύριε Ανώνη? Και μετά κάνω και εγώ ένα. Πρώτα απ' όλα να συγχαρώ όλους τους ομιλητές. Ήταν εξαιρετικές οι παρουσιάσεις. Νομίζω ότι έχει αποδειχθεί πια με τα χρόνια και με την πορεία και με την παρουσίαση των περιστατικών
πώς έχει βοηθήσει ο μοριακός έλεγχος κάποιες γυναίκες στην στρατηγική προσέγγιση τη θεραπευτική. Και βέβαια υπάρχουν ακόμη σημεία που δεν είναι απόλυτα ξεκάθαρα, αλλά νομίζω ότι αυτό είναι και ο σκοπός του καθενός μας στην προσπάθεια να αναδείξουμε και να καταλάβουμε κάτι καλύτερα με τα χρόνια και με την εμπειρία. Σας ευχαριστώ πολύ εγώ. Ωραία. Να πω και εγώ ένα τελικό σχόλιο. Θα ήθελα να καταλήξω ότι για μένα την πρώιμη νόσο νομίζω τα πράγματα έτσι έχουν ξεκαθαρίσει αρκετά όσον αφορά τον έλεγχο των ασθενών και κυρίως από μοριακής πλευράς. Τα πράγματα που είναι πιο θα έλεγα ελεγχόμενα, που δεν είναι ελεγχόμενα ακόμα, είναι όσον αφορά τη μεταστατική νόσο. Δεν μπορεί να υπάρχει άρρωστη μεταστατική νόσο η οποία να μην έχει κάνει μοριακό έλεγχο, να μην έχει κάνει μοριακό χαρακτηρισμό του νεοπλάσματός της, και ιδιαίτερα εάν αυτός δεν υπάρχει ο ιστός, θα πρέπει πάντοτε τουλάχιστον οι στοχεύσιμες μεταλλάξεις να ελέγχονται στο πλάσμα. Οι μεθοδολογίες είναι απλές, είναι μια digital PCR, και βεβαίως για τα μπράκα έτσι είναι το επόμενο βήμα, πρέπει να έχουν έναν έλεγχο για κληρονομούμενες μεταλλάξεις του μπράκα. Έτσι. Αυτό δεν μπορεί να υπάρχουν γυναίκες αυτή τη στιγμή οι οποίοι να μην έχουν ολοκληρώσει αυτό το φάσμα. Υπάρχει ερώτημα κανένας τι θα δώσει, αν θα δώσει στοχεύουσα θεραπεία στην first line setting, έτσι, στη μεταστατική νόσο, ή θα πάει σε κάποια άλλη ορμονοθεραπεία, αλλά νομίζω, τουλάχιστον η προσωπική μου εντύπωση είναι ότι η στοχευμένη θεραπεία είναι πιο αποτελεσματική από μια θεραπεία πιο μη στοχεύσιμη, έτσι, μια γενικότερη ορμονοθεραπεία. Και λέγοντας αυτά, να ευχαριστήσω με το ακροατήριο, τους ομιλητές, το ακροατήριο που μας παρακολούθησε και τους οργανωτές που μας ανέθεσαν να συντονίσουμε αυτό το τραπέζι. Λοιπόν, καλή όρεξη στη μεσημέρι διακοπή.